Λίγους να βρεις που να σου πούν, είχαμε γυμναστή ο οποίος έμαθε μας να αγαπούμε την άσκηση. Πολλά λίγους να βρεις που να σου πούν, ήταν inspirational. Και να έρθει πίσω το χαμένο στοιχείο. Το χαμένο στοιχείο στη φυσική αγωγή στα σχολεία είναι πολύ απλό. Η διασκέδαση. Και πρέπει να μας παραξενεύει το γεγονός ότι είμαστε χώρα που τις έρευνες, που τα ευρωβαρόμετρα, η οποία έχουμε τρομερή υποκινητικότητα, πάνω από 65%. Πατριωτισμός σημαίνει να αγαπάς την κοινωνία σου, να αγαπάς τον κόσμο γύρω σου, να αγαπάς τη χώρα σου, να είσαι χρήσιμος, να μην θες να κάνεις ζημιές. Εγώ γενικά πιστεύω ότι πρέπει να κλείσει το πράγμα Μόγκο. Δεν γίνεται να έχεις έναν οργανισμό ο οποίος να έχει δέλτα σύγκρου που να είναι appointed και να μπαίνει όποιος να είναι. Καλύτερα να έχεις έναν υφυπουργείο, να έχεις να κάνεις με έναν υφυπουργό. Ο Χριστοδουλής μιλάει για υφυπουργείο αθλητισμού. Δεν το έκαμε. Και όχι μόνο δεν το έκαμε. On his watch, δηλαδή τώρα στη διακυβέρνηση του, να πάμε για το δεύτερο χρόνο που είναι ο οργανισμός, δεν έχει γενικό διευθυντή. Ποιος είναι η κουβέντα μου νόμο, δηλαδή φεύγω διώντας έναν νέο νόμο που μεγάλων ισχυρότατων όπλων, αλλάσει την εικόνα του κλάδου, θεωρώ ότι μπορώ να φύγω ήσυχος. Έκανα πάρα πολλούς εχθρούς, εκείνοι που είχαν συμφέροντα, εκείνοι που είναι οικονομικά συμφέροντα, που είχαν άρα μιλούμε και για επικίνδυνες καταστάσεις. Πάει να πειράξεις τα λεφτά κάποιου, ο οποίος είχε ένα ατζέντα, στις πιο αθώες ψυχές, που πολλά είναι η ηλικία από σχολείο, και ξεκινήσει να σου προκαλεί τρόμο πρώτα, μετά να σου διδάσκει το κόνσεπτ της αμαρτίας, να σου διδάσκει ότι είσαι απραϊόρι κακός, αμαρτωλός, και εξαρτάσαι από μένα για να σε βοηθήσω, τότε είσαι πελάτης. Τελειώσες. Πολλά εύκολο για έναν αρχιεπίσκοπο ο οποίος κάθεται πίσω να βγάλει πύρνους λόγους. Είναι το κλασικό που συμβαίνει παντού. Γιατί σε έναν πόλεμο δεν μου συμβαίνει. Είναι νεαρά άτομα τα οποία πεθανίσκουν για γέροντες ή μεσήλικες, οι οποίοι δεν θα χάσουν ποτέ τίποτε. Σήμερα έχουμε καλεσμένο στο Unmute τον Αντώνη τον Αλεξόπουλο. Αντώνη, καλησπέρα. Ο Αντώνης είναι κοινωνιολόγος του αθλητισμού. Among other things που λέμε. Είναι λέκτορας στο Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο. Συντονιστής του προγράμματος Αθλητικής Επιστήμης. Και είναι και πρόεδρος του Συνδέσμου Πτυχιούχων Φυσικής Αγωγής και Επιστημών του Αθλητισμού. Πασίπεφα. Σιδηρόδρομος, δεν ήταν από χέρι μου, για να είμαι ειλικρινής. Ήφερες το όνομα έτοιμο. Ο σύνδεσμος υπάρχει από το 1993. Μάλιστα. Άρα βασικά υπάρχει 2 χρόνια πριν να περάσει η νομοθεσία για το επάγγελμα. Η νομοθεσία για το επάγγελμα πέρασε το 1995. Ήταν οι άνθρωποι οι οποίοι ξεκινήσαν να οργανώνονται τέλος πάντων. Η εντύπωση μου είναι το 1993, εγώ ήμουν ακόμα μαθητής, εγώ το 1998 πήγα να σπουδάσω. Η εντύπωση μου είναι ότι μάλλον οργανωθήκα για να καθιερώσουν την αθλητική επιστήμη και ίσως να προβάλλουν και να προάξουν τα συμφέροντα των συναδέλφων. Εγώ έπιασα το σύνδεσμο, ήβρα το όνομα έτοιμο το 2019. Μετά που τελειώσα τις σπουδές μου, μετά που ήρθα Κύπρο, μετά που πέρασα από 3-4 πανεπιστήμια, ώσπου να στήσω καριέρα, γιατί ανήκω στην πρώτη γενιά ακαδημαϊκών του χώρου του αθλητισμού. Επέστρεψα πίσω το Κύπρο το 2007, ένα χρόνο πριν να ανοίξουν τα ιδιωτικά πανεπιστήμια. Με το που ανοίξαν τα ιδιωτικά πανεπιστήμια ήμουν στην ομάδα στο faculty του πρώτου προγράμματος αθλητικής επιστήμης και φυσικής αγωγής στο Πανεπιστήμιο Λευκωσίας. Άρα είμαι από τους founding fathers της επιστήμης, σε πανεπιστημιακών επίπεδων. Long story short, πέρασα από το Φρέντερικ, συνέβαλα και λίγο στην ανάπτυξη του προγράμματος του Γιούκλαν και κατάληξα στο Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο που το 2015 σαν εξωτερικός συνεργάτης αρχικά και από το 2020 σαν πλέον full-time faculty member και συντονιστής προγράμματος. Οπότε, όσον αφορά τον Πασίπεφα, ήβρα το όνομα. Αν είναι από χέρι μου. Σε ό,τι αφορά το σύνδεσμο σας, διαπίστωσες κάποιον κενό, ας πούμε, στην ηγεσία, διαπίστωσες ότι έπρεπε να αναλάβεις δράση. Να σου πω πόσο προέκυψε. Και να σου πω και γιατί θεουθέλοντος, χαριτολόγοντας, γιατί τα συζητήσω μετά. δεν έχω κανένα θεό. Ίσως σε λίγο καιρό να έχουμε το τέλος του Πασίπεφα, που το οποίο δεν είναι κακό, είναι καλό. Και να σου εξηγήσω γιατί. Λοιπόν, εγώ ερχόμουν στην Κύπρο
κάπου μέσα σε ένα σημειωματάριο με σημειώσεις και προσπαθώντας να βρω τους τρόπους να εδραιωθώ, γιατί δεν υπήρχε blueprint. Όταν έρχεσαι με έναν προσόν το οποίο σχετικά νέων, Δόκτωρας, ας πούμε, στο κλάδο του. Κοινωνιολογία αθλητισμού, ο παραπάνω κόσμος ρωτούσε με καλά να κάνουν και γυμναστές διδακτορικά αρχικά. Σωστό. Οι γυμναστές θεωρητούν κάτι το οποίο είναι τόσο ακαδημαϊκό, είναι πιο πρακτικό. Υπήρχαν και τα στερεότυπα ότι οι γυμναστές γενικά είναι μελετηροί, η γυμναστική άσκηση είναι επιστήμη και το καθεξής. Ούτε ένα αληθότερο. Δεν υπάρχει έτσι πράγμα. Εδώ έρχεται και ο ρόλος της μόρφωσης και της εκπαίδευσης. Ούτε εγώ έξερα. Όταν πήγα στο πανεπιστήμιο, εγώ την πρώτη φορά που ήταν δόκτωρ τάδε, διερωτούμε ήταν μόνο το πράγμα. Δεν ήξερα καν ήταν μόνο το διδακτορικό. Ένα παιδί μου στην Κύπρο, το οποίο έφυγε από το να πάει εξωτερικό να σπουδάζει γυμναστής, επειδή ήμουν καθοσφαιριστής. Και επειδή δεν πέρασα πανεπιστήμια στην Ελλάδα. Μια παρένθεση, στην Ουγγαρία που σπουδάζεις. Ήμουν Βουδαπέστη, ναι. All the way. Που φημίζεται για τις σχολές στη φυσική εισαγωγή. Είναι μια χώρα των 10 εκατομμυρίων, μικρή χώρα δηλαδή, σε σχέση με άλλες ευρωπαϊκές χώρες, με τεράστια ιστορία στον αθλητισμό, πολλές επιτυχίες σε επίπεδο Ολυμπιακών, πολλές επιτυχίες σε αθλήματα τα οποία είναι παραδοσιακά δικά τους, για παράδειγμα water polo, κολύμβηση κτλ. Λαός ο οποίος έχει τρομερή κουλτούρα άσκησης, γυμνάζονται, κινούνται. Κάμνε μου ακόμα μεγάλη εντύπωση το γεγονός ότι τα αθλήματα του νερού είναι τα πιο δημοφιλή αθλήματα στην Ουγγαρία, σε μια χώρα που είναι μέσα στη μέση της Ευρώπης. Το μόνο πράγμα που έχουν ποταμό. Οπότε εντελώς τυχαία, δεν είχα ιδέα. Και μαθαίνεις μετά μπορώ να σου πω την ιστορία, το πώς πήγα σπουδάσω. Βρέθηκα σε μια χώρα η οποία πραγματικά με άλλαξε σαν άνθρωπο. Εδώ που λέμε το transformative process της εκπαίδευσης. Εγώ είμαι παιδί του πράγματος. Έφυγα από την Κύπρο χωρίς να γνωρίζω πολλά πράγματα. Επειδή πάνω είχα τρεβεί με ανθρώπους οι οποίοι ήταν του κλάδου μου, εμπνεύσαμε και προχώρησα να πάω για διδακτορικό. Ενώ δεν ήταν καν μες στα πλάνα μου. Διδακτορικό σου το έκανες στην Ουγγαρία. Ναι. Ήταν συνέχεια των προηγούμενων μου σπουδών. Έκανα πρώτο πτυχίο, μεταπτυχιακό, διδακτορικό. Στα αγγλικά έχεις Αγγλικά. Το καλό των Ουγγρικών πανεπιστημίων που τότε επαρήχαν τα ίδια τα προγράμματα, τα ίδια τα πανεπιστήμια που είναι αυτονομημένα, επαρήχαν το πρόγραμμα στην τοπική γλώσσα και στην επιλογή αν θέλεις να κάτσεις να μάθεις τη γλώσσα και να μπεις να σπουδάσεις τα Ουγγρικά. Το δικό μου το πανεπιστήμιο είχε και αγγλόφωνο. Η ιατρική που μετέπειτα πήγαμε και επίσης μες στην ιατρική είχε και γερμανόφωνο για τους γιατρούς, όχι για το sport science. Οπότε εγώ εμπνεύστηκα από την κατάσταση, ανακάλυψα τον εαυτό μου, έμαθα ποιος ήμουν, ήφερα τα ταλέντα μου, τις κοινωνικές επιστήμες, στον αθλητισμό τις ανακάλυψα ότι είχα κλείσει στην κοινωνιολογία. Πολλά γλύωρα στις σπουδές μου. Είχαμε γενική κοινωνιολογία στο πρώτο έτος και κοινωνιολογία του αθλητισμού στο δεύτερο. Και ανακάλυψα ότι ήμουν natural. Δηλαδή, εκείνα που ελέγχονταν μέσα στην τάξη κτλ. Έπιανα τα χωρίς ιδιαίτερη προσπάθεια. Που οι συμφοιτητές μας που είναι άτομα πιο των θετικών επιστήμων, είχαμε πολλούς που ήταν πρακτικά στην Κύπρο κτλ. Δυσκολεύκονταν λίγο με θεωρία. Και έφτασα σε μια φάση να βοηθώ τους συμφοιτητές μου να περάσουν την εξέταση της κοινωνιολογίας, για παράδειγμα. Τελειώνοντας το μάθημα στο δεύτερο έτος, η καθηγήτρια μου είχε μου πει: θέλεις για να συνεχίσεις το μάστερ σου μαζί μου, έχεις θέση κοντά μου. Και το ίδιο πράγμα συνέβη όταν ρίκωσα το μάστερ μου. Δηλαδή, πιάνω πολλούς φίλους πλέον, γιατί αν είσαι μεγάλη ηλικία. Αλλά αν θέλεις να κάνεις διδακτορικό μαζί μου και έχεις κάποια ιδέα, να σου δω ένα σπότ εσένα. Λοιπόν, διαφωνήσαμε λίγο στο θέμα τότε. Και πάλι είναι ωραία ιστορία τότε. Αλλά δεν ήξερα, ούτε ήταν τα διδακτορικά. Εγώ πήγα να σπουδάσω γυμναστής για να γίνω προπονητής του μπάσκετ, το οποίο απέρριψα από το πρώτο εξάμηνο. Ενώ δεν ασχολήθηκα καν με μπάσκετ, ούτε έπιασα ειδικότητα. Εδώ κάναμε στον χώρο της μαζικής άθλησης, τα γυμναστήρια. Ήμουν από τους πρώτους που κάναμε πτυχία personal training μετά τις σπουδές. Το 2002 έκανα το πιστοποίηση μου στο personal training. Φαίνεται μου τώρα πολλά αξιοπερίεργο. Με μελετάς λίγο μέσα στα social media, διότι φωνάζω για την έκπτωση στα προσόντα. Εμάς ήταν σχεδόν αυτονόητο ότι δεν είσαι έτοιμος τελειώνοντας στο πανεπιστήμιο να μπεις στον χώρο του fitness. Πρέπει να κάνεις και άλλα πράγματα. Οπότε δεν είπα,
Ενώ χειρώθηκα πίσω από το πτυχίο του πανεπιστήμιου, έχω πτυχίο πανεπιστήμιου και είμαι εντάξει. Συνέχισα, σαν έκανα τα μεταπτυχιακά μου, έκανα μια πιστοποίηση που αμερικάνικη εταιρεία, αλλά με αντιπροσώπους στην Ουγγαρία στο personal training, που την ISSA. Στην εταιρεία και την μετά δούλεψα. Οπότε για αλλού, ξεκίνησα και αλλού, έφτασα και πολλά μορφό το ταξίδι. Γι' αυτό λέω ότι ήταν πραγματικά transformative experience. Έφυγα 19,5 χρονών και ήρθα πίσω 30 στην ουσία, άλλος άνθρωπος. Με άλλα μυαλά, ιδέες κτλ. Λοιπόν, πίσω στον Πασίπεφα, γιατί δεν μπορούσα ξεκινήσαμε, πάω σε μια γκόλα, έγραψα, πρέπει να δημιουργήσουμε Κυπριακό Sport Science and Physical Education Association. Και έβαλα το μέσα στο σημαδάριο μου, ήταν η χρονιά πριν να μπω στο Πανεπιστήμιο Λευκωσίας. Ήμουν και συνεδρός σε γυμναστήριο, οπότε βασικά η ζωή μου περιορίστηκε σε αυτά δύο πράγματα. Ήμουν μέσα στο γυμναστήριο όλη μέρα, ετοίμαζα διαλέξεις νέων μαθημάτων τα Σαββατοκύριακα. Και τότε συνεχίστηκε για τα επόμενα 5 χρόνια. Οπότε ήμουν τρομερά φωσιωμένος στην καριέρα μου και χωρίς ιδιαίτερη διάθεση που τη στιγμή που δεν είσαι ακόμα κάπου να δώσεις πίσω. Γιατί τελικά είναι η ιστορία που λέμε της ιεραρχίας των αναγκών του Μάσλο. Δηλαδή πρέπει να καλυφθούν πρώτα οι βασικές σου ανάγκες για να καταφέρεις να κάνεις το που λέμε self-actualization, να δώσεις πίσω στην κοινωνία. Οπότε κάπου το 2018, μετά από την. Πάω έτσι fast forward, η περίοδος 11 με 15 δεν ήταν εύκολη. Ήταν η κρίση, έφυγαμε από τα πανεπιστήμια, έκαναμε άσχετα πράγματα, σχετικά άσχετα. Ήμουν σε startup, το Lee Jordan, δεν ξέρω αν το θυμάσαι, το δρόμος μετεμποδίων, obstacle course. Ένας τύπος μάχης βασικά, μεγεθυμένος. Και λίγο πριν να μπω στο Lee Jordan, εγώ σκέφτομαι να φύγω από την Κύπρο, έστελα βιογραφικά για να φύγω. Θα ήμουν μέσα στην γενιά που ήταν να φύγω λόγω της κρίσης της οικονομικής, εδώ που λέμε τον brain drain. Λοιπόν, ξαναμπήκα στο βαγόνι του Ακαδημία όταν άνοιξε το Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο το πρόγραμμα του 2015. Με ένα recommendation μιας φίλης καθηγήτριας, γυρεύκαν αθλητικών κοινωνιολόγων για να διδάξει το μάθημα, ανακαλύψαν με εμένα. Και οπότε ξαναμπήκα στο παιχνίδι. Το 2018, αν θυμάσαι, ήταν η περίοδος της μεγάλης κρίσης στην παιδεία, που φύγαμε στον δρόμο οι δασκάλοι, οι καθηγητές, 5.000 κόσμος και εγώ ήμουν τρομερά τσαντισμένος και θυμωμένος γιατί έξερα ότι ευκαιρνα για τους λάθος λόγους. Βεβαίως. Λοιπόν, δηλαδή καταφέρετε να βγάλετε 5-6.000 κόσμος μες στον δρόμο. Τώρα στο να θα φωνάξετε για κάτι, φωνάξετε για τα σωστά πράγματα. Θα το συζητήσουμε. Φωνάξετε για τον ρόλο της Εκκλησίας μέσα στα σχολεία, φωνάξετε για τις εγκαταστάσεις, φωνάξετε για το περιεχόμενο, φωνάξετε για τη στήρα την εκπαίδευση που παρέχεται, που απλά προετοιμάζει ο κόσμος να μπει μέσα στα πανεπιστήμια, αλλά είναι εκπαίδευση το πράγμα, είναι μόρφωση. Δηλαδή συγκρίνουμε τα μοντέλα τα δικά μας με τα μοντέλα των σκανδιναβικών χωρών. Το ήταν που κάνουν και οι ώρες είναι δραματικά πιο λίγες σε σκανδιναβικές χώρες, αλλά οι άνθρωποι είναι πιο μορφωμένοι από εκεί. Λοιπόν, ο αρφός μου μέσα στο Δέλτα Σίγμα της ΠΟΕΘ. Οπότε αντιλαμβάνεσαι ότι το hot topic ήταν συνδικαλιστής. Και η ΠΟΕΘ δυστυχώς ή ευτυχώς, μάλλον δυστυχώς, γιατί θα περίμενα από την ΠΟΕΘ να έχει ρόλο λόγο στην ποιότητα, αλλά τα συμφέροντα τους θέλουν να προωθήσουν. Τα συντηρητικές οργανώσεις εκπαιδευτικές. Λοιπόν, εγώ πίεζα τον και για να μην πω ότι κοροϊδεύκαν κιόλας την υποκρισία του να κάνετε διαδηλώσεις, αλλά να μην διαδηλώνουν για την ποιότητα παιδείας. Και πάντα κατάληγε η κουβέντα πάει στο κομμάτι το δικό μας, της φυσικής αγωγής στα δημοτικά. Πτυχιούχους γυμναστές. Λοιπόν, οπότε σε μια φάση εκνεύρισε με πολλά δόλο ζήτημα και σε έναν τραπέζι με συμφιλητές μου, γίνει το καλοκαίρι, κάναμε ένα reunion, ένα mini reunion, συζητούσαμε το. Μας στην κουβέντα ένα παιδί μου έξερε ότι ήμουν πάντα και από το πανεπιστήμιο μαχητικός και τα λοιπά, αλλά μου ρε γιατί δεν αναλαμβάνεις. Γιατί δεν δοκιμάζεις να κάνουμε κάτι, να μπεις μπροστά, να σε στηρίξουμε κι εμείς και τα λοιπά. Νομίζω ήρθε η ώρα μετά από τόσα χρόνια να το κάνω. Αλλά δεν ξέρω τον τρόπο. Τούτο συνέβη και τον Ιούνιο του 2018.
Σεπτέμβριο του 2018 ήμουν ακόμα και στο Φρέντερικ, δίδασκα σε 2 πανεπιστήμια. Τις Παρασκευές πήγαινα Λεμεσόν και δίδασκα στο Φρέντερικ. Στην Λεμεσόν γνώριζα ένα φίλο συνάδελφο, ο οποίος έχει ένα εξαιρετικό χώρο και στέλναμε φοιτητές για πρακτική με το ευρωπαϊκό όμως στη Λεμεσόν, με τον οποίο κάθε Παρασκευή μετά από τα κοινωνικά μαθήματα μου είχαμε το κανονισμένο, τώρα με γεύμα μαζί. Μια φορά, 2 φορές, 3 Παρασκευές, την 4η Παρασκευή, μάλλον προτιμάσαι εμένα, λέει μου, την επόμενη Παρασκευή να καλέσω ένα φίλο, νομίζω έχετε πολλά να πείτε. Και έφερε έναν παιδί, ο οποίος ήταν ο τότε γραμματέας του Πασιπεφά, ο Ανδρέας Οπαγόρου, ο οποίος ήταν πιο μικρός που ήμουν σε ηλικία, περνώ τον 6 χρόνια, ο οποίος για κάποιον λόγο, ίσως μάλλον επειδή ο παπάς του, ο θείος του γυμναστές, ερχόμενος που Θεσσαλονίκη, έκαμε εκείνο μόνο έκαμα εγώ. Επειδή και μπήκε μες στον Πασιπεφά και ανέλαβε και τον ρόλο του γραμματέα. Αλλά ήταν η μούγια μες στο γάλα. Δηλαδή, ένας νεαρός γυμναστής μέσα σε ένα ΔΣ, ατόμων που είχαν καλές προθέσεις, αλλά ήταν πιο μεγάλης ηλικίας. Και το μυαλό του ήταν κυρίως στη φυσική αγωγή του σχολείου, και όχι στον τομέα του fitness, ο οποίος μεγάλωσε πολλά απότομα και πολλά γλυόρα, exponentially, δηλαδή μέσα σε πολλά λίγα χρόνια, αν σκεφτείς πώς ήταν η κατάσταση του 2007-2008 που ήρθα εγώ πίσω. Λίγα γυμναστήρια, personal training ήταν πραγματικά μια υπηρεσία elite, είχε πολλά πράγματα. Και μετά fast forward πάμε στην συγκρίση του 2013 και ο κόσμος γύριζε λίγο προς την άσκηση και ξεκίνησαν να φυτρώνουν γυμναστήρια δεξιά-αριστερά. Οι παγιοί γυμναστές δεν είχαν τρόπο να πιάσουν τον παλμό της αγοράς. Οι πιο νεαροί γυμναστές που ήμασταν μέσα στα γυμναστήρια και μας ενδιαφέρουν το σχολείο, ούτε μας ενδιαφέρει το σχολείο, τους παραπάνω, βλέπαμε να που συνέβαινε. Και βλέπαμε και τις προσπάθειες απορρίθμισης, δηλαδή καθημερινά ζούσαμε με τους παρανόμους. Και καθημερινά ακούγαμε και τα διάφορα αφηγήματα. Για να καταλάβεις τώρα, θεωρούμε και θεωρώ τον εαυτό μου έναν από τους γνώστες πάνω στην νομοθεσία κτλ. Τότε ήμουν με την ιδέα ότι δικαιούνται να δουλέψουν και άτομα χωρίς πτυχίο. Δεν είχα καν γνώση του νόμου. Λοιπόν, γνωρίζω τον Ανδρέα Οπαγόρο, ο οποίος μέσα σε 10 λεπτά ήταν τόσο πολύ παράπονο που τον άνθρωπο εκείνον πίκρα. Άνοιξε μου την ψυχή του, είσαστε μέσα στα πανεπιστήμια, εσύ ρε μου και λέει έτσι λίγους πυροβολισμούς, είσαστε μέσα στα πανεπιστήμια και περιμένουμε που σας και έρχεστε κοντά. Ας εγώ, οκ, έχει εκλογές, είδου στάδιο. Λοιπόν, οπότε τις εκλογές του 19 εκλέγηκα πρόεδρος. Καθαρά και μόνο για να... η προτεραιότητα τότε ήταν να μην απορριθμιστεί το επάγγελμα. Ναι. Γιατί υπήρχαν προσπάθειες παράνομες και παράτυπες. Και νομίζω είναι η ώρα να τα πω λίγο. Τα πράγματα δεν τα είπα ποτέ μου ανοιχτά. Ακόμα και το Συμβούλιο του Πασιπεφά, επειδή δεν είχε γνώση της ευρύτερης κατάστασης στον ευρωπαϊκό χώρο, επιστεύκαν ότι όντως έτσι πρέπει να γίνει. Είπαν τους ότι είναι ευρωπαϊκή νομοθεσία και πρέπει να προσαρμοστούμε με την Ευρώπη. Άρα πρέπει να εισάξουμε τα λεγόμενα NQF, ως απορρέον των EQF, του Ευρωπαϊκού Πλαισίου European Qualification Framework. Δεν επιτρέπει σε κόσμο που έκαμε κάποια σεμινάρια, κάποια... Λοιπόν, εκείνο που δεν είπαν, τεχνιέντος, ήταν ότι όπου υπάρχει ρυθμιζόμενο επάγγελμα με νόμων, δεν εισάγουμε EQF. Τα EQF έρχονται να σεστάρουν μια κατάσταση, να το πω έτσι πολλά λαϊκά. Δηλαδή ένα επάγγελμα το οποίο δεν έχει νομοθεσία, η πελεκάνη, η υδραυλική παράδειγμα, δεν έχουν νόμο, δεν μου κάνουν τώρα, ή επάγγελμα το οποίο δεν έχει νόμο μένα, αλλά έχει πρακτικούς ή πανεπιστημιακούς, όπως ήταν η πολιτική μηχανική, λέει σου, οκ, φίλε μου, εσύ έκανες στην πράξη, θα διάσεις εξετάσεις για να καταλάβουμε πού στέκεσαι, σε ποιον επίπεδο βρίσκεσαι, θα σε βάλουμε σε ένα επίπεδο και θα σου δείξουμε και το μονοπάτι πώς να πάει πιο πάνω. Λοιπόν, όμως, τα boundaries του EQF είναι τούτα, ότι αν υπάρχει ρυθμισμένο επάγγελμα με νόμον που λέει χύψη πράγματα, δεν μπορούν να μπουν EQF. Μας υπήρχε. Όμως, κάποιοι οι οποίοι είχαν συμφέροντα, είχαν καταφέρει να πείσουν τον ΚΟΑ, αν είναι ποτέ δυνατόν, που ο ΚΟΑ είναι εποπτική, εκτελεστική εξουσία, να στείλει ένα φιρμάνι στην ΑΝΑΔ να δημιουργηθούν πρότυπα για το επάγγελμα του γυμναστή. Λοιπόν, ήταν να δημιουργηθούν το πρότυπο του προσωπικού γυμναστή,
ένα δεύτερο επάγγελμα, θέση, προπονητής ομαδικών προγραμμάτων και έναν τρίτο προπονητής αθλημάτων. Και τα παιδιά στον Πασιπεφά όντως επιστέψαν ότι είναι ευρωπαϊκή οδηγία και ότι πρέπει να εναρμονιστούμε με το ευρωπαϊκό κεκτημένο για την κινητικότητα των πολιτών. Μένω μέσα να λαμβάνω ως παιδιά πρώτες συνεδρίες, ως παιδιά να μπουν τα pending πράγματα, να που άφηκε το άλλο συμβούλιο και τι διαδικασίες τρέχουν και πρέπει να σας αναλάβουμε. Και μιλούσα με τον Αντρέα τον Ευαγόρο, ο οποίος τελικά κατάληξε να είναι το δεξί μου χέρι, το αριστερό μου χέρι, το δεξί μου πόδι, το αριστερό μου πόδι. Και ένας πολλά στενός φίλος πλέον. Και κάτσε μια νύχτα και λέει μου ρε το πράγμα δαμέ, υπάρχει τούτη εισήγηση, προσπαθούμε να μες στον ούλον το πράγμα να κατοχυρώσουμε το γυμναστή, τουλάχιστον μέσα στα γυμναστήρια να υπάρχουν απόφοιτοι πανεπιστημίου, συναδέλφοι μας για να είναι υπεύθυνοι βάρδιες κτλ. Αλλά το πότε προέκυψε το πράγμα, είπαμε είναι ευρωπαϊκή οδηγία. Περίμενε το. Για να δεις τις συμπτώσεις. Το διδακτορικό μου, το οποίο δεν ήθελα να κάνω, γιατί ήταν να σου πω την ιστορία, ήταν ευρωπαϊκή πολιτική στον αθλητισμό. Και έκανα το, ξεκίνησα το 2002, 2 χρόνια πριν πούμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ήταν το πιο επίκαιρο θέμα τότε. Και βασικά έκανα μια ανάλυση για το πόσο προετοιμασμένη ήταν η Κύπρος, και από πλευράς γνώσης, και από πλευράς υποδομών, και από πλευράς συστήματος κτλ. Να εναρμονιστεί με την κατάσταση. Λοιπόν, άρα ήμουν ίσως που τους μόνους οι οποίοι είναι expert στο θέμα της ευρωπαϊκής πολιτικής του αθλητισμού. Περίμενε ρε μεγάλα του. Η Ευρώπη ρυθμίζει επαγγέλματα. Η Ευρώπη κεντρικά ρυθμίζει μόνο 3-4 επαγγέλματα. Τους γιατρούς, τους νοσηλευτές, ίσως τους αρχιτέκτονες και ακόμα έναν. Αλλά τα υπόλοιπα είναι στην κάθε χώρα. Πώς σας είπαν τα πράγματα. Μα έτσι μας είπαν ότι είναι ευρωπαϊκή οδηγία και ότι πρέπει να αναρμονιστούμε. Φέρτε τα λαό του, φέρτε να μελετήσουμε. Και ξεκινώ να μελετώ την περιβόητη έρευνα της Esther Young που ακόμα επικαλούνται, η οποία ήταν μια έρευνα κατασκευασμένη. Και λέω το ανοιχτά στο πλέον, και με ενδιαφέρει όποιος σε τα σπίτι, μπορώ να αποδείξω ότι είναι κατασκευασμένη. Η έρευνα εκεί είναι αμπόγκο. Έβαλαν την Esther Young να κάνει μια έρευνα η οποία γίνεται να είσαι μια από τις Big Four και να κάνεις ανασκόπηση βιβλιογραφίας και να έχει νόμο και να μιλάς για τα EQF και να με στην κατάλληλη συμβουλή του ΚΟΑ και να του πεις ότι αφού έχει νόμο ρε παιδιά, την τροποποίηση νόμου πρέπει να κάνετε. Όχι να στείλει ο ΚΟΑ στην ανάθο. Ο ΚΟΑ δεν δικαιούται να μιλήσει για προσόντα. Ο ΚΟΑ εφαρμόζει νόμους. Προσόντα σε τον νόμο μας το χειρίζεται το Υπουργείο Παιδείας και η Βουλή. Πρέπει, ξέρεις την πυραμίδα του δικαίου. 2018, 16 έρευνα τούτη. Αλλά ώσπου να ξεκινήσω, εγώ βασικά η πρώτη δράση που έκανα σαν πρόεδρος του Πασιπεφά, το καλοκαίρι του 2019 βρέθηκα στην ΑΝΑΔ. Βρέθηκα μέσα στην ΑΝΑΔ για να τελειώσω τα προσόντα. Και τα τελειώσα τα, γιατί κινηθήκαμε στο παρασκήνιο, ενημερώσαμε τον ΚΟΑ που τότε ευτυχώς είχε γενικό διευθυντή και καταλάβαινε περί τίνος πρόκειτο. Και καταλάβαινε αμέσως ότι το πράγμα δεν μπορούσε να γίνει. Έστειλε εγώ μια επιστολή στην ΑΝΑΔ, σταματήστε το πράγμα, γιατί παράτυπον ήταν μια απόφαση ενός προηγούμενου συμβουλίου. Και πήγαμε απλά στην ΑΝΑΔ, την ημέρα που μας μαζέψαν όλους για να μιλήσουμε για τα πρότυπα και να διαβουλευτούμε, να βάλουμε μέσα. Και είπαν, τα δύο πρότυπα τούτα, λόγω της νομοθεσίας τελειώνουν. Και κρατήσαμε σκόπιμα το πρότυπο του προπονητή. Γιατί το επάγγελμα του προπονητή στην Κύπρο δεν είναι ρυθμισμένο. Ρυθμίζεται από τις ομοσπονδίες προς το παρόν. Προπονητών και των ατομικών αθλημάτων. Είναι άλλος ο τρόπος. Τα ποδόσφαιρα έχουν ακριβώς. Αλλά εγώ ήμουν φανατικά υπέρ του να υπάρχει ένα National Coaching Certificate, το οποίο μπορεί να είναι το τελευταίο πρότυπο που αφήγαμε στην ΑΝΑΘ. Το πρότυπο του προπονητή. Γιατί ναι, μεν η κάθε ομοσπονδία, ειδικά οι μεγάλες, κάνουν σχολές προπονητών. Οι πιο μικρές ομοσπονδίες δεν κάνουν σχολές προπονητών. Δεν έχουν το bandwidth, δεν έχουν τα resources, το εύρος να κάνουν το πράγμα. Και καταλήγουμε να προπονούν για παράδειγμα παιδικό kickboxing άτομα χωρίς προσόντα, εμπειρικοί. Δεν πιάσαν τίποτε επιμόρφωση σε θέματα παιδαγωγικά, σε θέματα ψυχολογίας, σε θέματα επικοινωνίας, σε θέματα κινητικής μάθησης. Οπότε θα μπορούσε να γίνει όπως στην Ελλάδα. Δηλαδή να τον αναλάβει ο ΚΟΑ. Στην Ελλάδα έχει τώρα η Γενική Γραμματεία της Σχολής Προπονητών, έχει η Γενική Γραμματεία Αθλητισμού. Κεντρικά. Δηλαδή οτιδήποτε προπονητής είσαι πρέπει να περάσει πιο αμέ. Οπότε το ρυθμίζει λίγο το επαγγέλμα του προπονητή. Που δεν είναι γυμναστής, και διαφορετικά πράγματα. Ξεκαθαρίζουμε το πράγμα. Έχει
αυτό που διαπιστώνω από την όλη συζήτηση και από τα θέματα που βάζεις κάτω είναι ότι είναι ένα τεράστιο πεδίο το οποίο χρειάζεται και μεγάλος αγώνας εκ μέρους των γυμναστών για να ρυθμιστεί σωστά, για να πάρει αξία το πτυχίο τους, η ειδικότητα τους, αλλά είναι και ένα πεδίο το οποίο έχει πολλές εξειδικεύσεις. Ναι. Όλος ο πλανήτης πλέον. Δηλαδή η Αμερική, η οποία ήταν η μπροστάρισσα και στην αθλητική επιστήμη και στο να καθιερώσει το fitness ως αγορά. Και ήταν εκείνη η οποία αρχικά διούσε επαγγελματικά δικαιώματα σε άτομα τα οποία έκαναν πιστοποιήσεις personal training που κάποιες αξιολογημένες σχολές. Πλέον, ακόμα και η Αμερική σταματά το πράγμα. Σιγά σιγά, ως το 27 θα απαιτά σαν προαπαιτούμενο πτυχίο πανεπιστημίου για να σε αφήσει να κάνεις, να έχεις μια άδεια ανεξασκήσεως τέλος πάντων. Για τον απλούστατο λόγο ότι καταλάβαμε ότι δεν είναι απλά μαθαίνω ασκησιολογίων και πώς και χτέλω το. Είναι μια σοβαρή επιστήμη η οποία μεγαλώνει, αναπτύσσεται, θέλεις τον επιστήμονα. Και γιατί είναι ανεπιστήμονας. Ο επιστήμονας στην ουσία, αν εδίκησε στο πανεπιστήμιο με τη σωστή διαδικασία και κολλήσαν 5 πράγματα πάνω του, είναι εκείνος ο οποίος ξέρει πόσα δεν ξέρει. Άρα δεσμευμένος ότι διαβίου να μορφώνεται, ξέρει να αξιολογήσει πηγές, να ξεσκαρτάρει, ξέρει να βρει τις αξιόπιστες πηγές, ξέρει να έχει κλινικό συλλογισμό, ξέρει να δουλέψει με evidence. Ακριβώς. Οπότε μπορούμε να μιλούμε για ένα επάγγελμα το οποίο έχει να κάνει με το ανθρώπινο σώμα και να πιστεύουμε ότι μπορεί κάποιος να γίνει από το YouTube ή από το Instagram ή αντιγράφοντας πρόγραμματα άσκησης, επειδή πλέον η πληροφορία είναι ανοιχτή σε όλους μας. Γιατί υπάρχουν και επιχειρήματα. Μα γιατί να σπουδάσω αφού ό,τι θέλω βρίσκω το πλέον. Μάλλον δεν ξέρεις να μου κάνεις. Λοιπόν, η έρευνα πλέον έφτασε σε τέτοια σημεία που γνωρίζουμε ότι η άσκηση μπορεί να λειτουργήσει ευεργετικότατα ως συμπληρωματική θεραπεία μαζί με τη συμβατική ιατρική σε διάφορες παθήσεις είτε χρόνιες είτε acute, δηλαδή καρκίνους κτλ. Πλέον έχουμε τα πρωτόκολλα άσκησης και κάποιες χώρες ήδη εντάξαν την άσκηση ως συμπληρωματική θεραπεία στα εθνικά προγράμματα υγείας, αντίστοιχα η ΕΣΥ τέλος πάντων. Πλέον οι γιατροί, μία στις δύο κουβέντες που λένε εκτός από τη σωστή δίαιτα είναι και η άσκηση. Εμείς θέλουμε να πάμε ένα βήμα παρακάτω. Γιατί έχω άλλη ακόμα μια ιδιότητα την οποία μπορεί να μην ήβρας. Είμαι διευθυντής και μέλος του board του Exercise Medicine Cyprus, του Εθνικού Κέντρου για Άσκηση Φαρμακών του ACSM, με πρωτοβουλία αμερικανική. Η δουλειά μας στο Exercise Medicine είναι να γεφυρώσουμε το χάσμα μεταξύ ιατρικής κοινότητας και αθλητικής επιστήμης. Δεν μας φτάνει εμάς στο γραφείο του ιατρός να λέει κάμε και λίγη άσκηση ή κάμε και λίγο περπάτημα. Εμείς θέλουμε να του πιάσει έναν ιστορικό, το που κάνουμε και εμείς, το παρκιού, τύπου έναν ερωτηματολόγιο ετοιμότητας, για να, δούμε, να ξέρει ο γιατρός σε ποιον επίπεδο βρίσκεται ο ασθενής του όσον αφορά άσκηση και μετά να ξεκινά να παραπέμπει στο σωστό επαγγελματία, ο οποίος δεν είναι ο απλός γυμναστής. Είναι ο γυμναστής ο οποίος έχει τα τυπικά προσόντα για τη συγκεκριμένη πάθηση. Δηλαδή, εμείς δεν θέλουμε να πατήσουμε πας στην Αγία Τράπεζα του ΙΕΣΥ και να κλέψουμε το ΙΕΣΥ. Εμείς λέμε ότι από τους 4.000 γυμναστές που υπάρχουν στην αγορά, μόνο κάποιοι πρέπει να μπουν μέσα οι οποίοι έχουν συγκεκριμένα προσόντα. Μπορούν και κατανοούν την παθοφυσιολογία και την κλινική κατάσταση ενός καρκινοπαθή, ενός νευροπαθή, ενός διαβητικού, ενός καρδιοπαθή και το καθεξής. Και φαίνεται η έρευνα πλέον αποδεδειγμένα δείχνει ότι καλύτερη νοσηλεία, καλύτερη ποιότητα ζωής, λιότερη νοσηλεία μέσα στο νοσοκομείο, λιότερα φάρμακα. Είναι η δουλειά μας τώρα του ΠΑΣΥΠΕΦΑ και στο μέλλον τον που σου είπα ότι ο ΠΑΣΥΠΕΦΑ σε μια φάση θα κλείσει σύντομα, να γίνει κάτι άλλο. Είναι η δουλειά μας να δημιουργήσουμε το πρώτο pool που αθλητικούς επιστήμονες και επιστήμονες σας, οι οποίοι θα έχουν τα προσόντα για να μπορούν να χειριστούν τις καταστάσεις. Δηλαδή, ένα κομμάτι μας θα μπει κατά κάποιον τρόπο στο Υπουργείο Υγείας, στα νοσοκομεία. Δηλαδή, ουσιαστικά θα μπει σε πράξη αυτό που μου είπε στις πανεπιστημιακές σου σπουδές ότι ήσασταν τμήμα της ιατρικής. Ναι.
Δηλαδή θα γίνει κάτι. Ναι, ανάλογο. είναι επάγγελμα υγείας. Παρόλο που κάποιοι θεωρούν το, επειδή η νομοθεσία μας στο παιδείας και επειδή παραδοσιακά γυμναστής ήταν ο καθηγητής φυσικής αγωγής. Και στην μια μάπα. Θέλω καν να μιλώ για το πράγμα γιατί έχουμε συναδέλφους και δυστυχώς το στερεότυπο του γυμναστή, ή πολλά καλού ακαδημαϊκά ή το κάνει τη δουλειά του ή υποσκοκιά τον κόσμο είναι ο gym teacher. Ξέρουμε το όλοι μας, γιατί ο παραπάνω πληθυσμός επέρασε πρώτη στο σχολείο. Οπότε έχει σημείο αναφοράς το γυμναστή του στο σχολείο. Πολλά λίγους να βρεις που να σου πούν είχαμε γυμναστή ο οποίος έμαθε μας να αγαπούμε την άσκηση. Πολλά λίγους να βρεις που να σου πούν ήταν inspirational. Έρχονται στο μάθημα και θέλουν να μας κάνει να απολαύσουμε την κατάσταση και πέρασε μας το μήνυμα ότι πρέπει να γυμναζόμαστε. Οι παραπάνω από εμάς, ακόμα και εγώ που ήμουν αθλητής τα χρόνια του σχολείου, το πράγμα είναι βίωσα. Και είναι, σαν πρόεδρος τώρα του ΠΑΣΥΟΕΦΑ, είναι οι συναδέλφοι που πρέπει να φύγουν. Λέω το ανοιχτά. Πρέπει να κάνουμε rebrand. Και ευτυχώς ο κατάλογος. Η γενιά που μπαίνει, Αντώνη, δουλεύει. η νέα γενιά που μπαίνει, επειδή παρακολουθώ, έχει άλλα μυαλά, έχει άλλη όρεξη και έχει και άλλες γνώσεις. Ναι. Η νέα γενιά που μπαίνει. Και μπορούμε να βασιστούμε πάνω της, πάνω στις γνώσεις της, πάνω στην όρεξη της, πάνω στη διάθεση της να αλλάξει τα πράγματα. Βλέπω τους να επιμορφώνονται, να κυνηγούν τις επιμορφώσεις, Ναι. να θέλουν να αναπτύσσουν τις γνώσεις τους, να αναπτύσσουν τα πτυχία τους, τις δεξιότητες Εγώ τους. είμαι πεπισμένος ότι αν εβάλαμε γυμναστές στη ηλικία των 25 χρόνων στα σχολεία, θα είχαμε εντελώς διαφορετική κατάσταση. Το πιστεύω και εγώ. Είμαι σίγουρος για αυτό το πράγμα. Δηλαδή, βάλεις τον καιρό το δικό μου ήταν ο κατάλογος του Εριστέου. Εγώ ακόμα είμαι πάνω, ίσως να βγάλω στο όνομα μου σε κάποια φάση. Με τα δεδομένα της εποχής διορίζεσαι περίπου 43-44 χρόνων. Αν με βάλεις μετά από 20 χρόνια που έκανα άλλες δουλειές, στα 40 κάτι μου μέσα και θεωρήσω ότι υπάρχει και μονιμότητα δάμε, πάω για να ξεκουραστώ και μέσα. Ίσως. Είναι παραγωγικός. Ενώ αν με βάλεις στα 30 μου, στα 25 μου, με την νοοτροπία του επιμορφώνουμε, θέλω να είμαι όσο καλύτερος γίνεται, σέβομαι το μάθημα μου. Θέλω να σέβονται το μάθημα μου. Ανάφερα σου πριν το δεξί μου χέρι και το δεξί μου πόδι και το αριστερό μου χέρι. Ο Ανδρέας ο Βαγόρο διορίστηκε πριν λίγα χρόνια. Ήταν άνθρωπος ο οποίος ήταν ένας από τους, θεωρώ, πολλά καλούς personal trainers στη Λεμεσόν. Σε κάποια φάση, νομίζω και λόγω παράδοσης της οικογένειας, είπαμε παπάς και θείος γυμναστές, επέλεξε να πάει στους διορισμούς. Και μπήκε. Που την πρώτη φορά και με πολλά καλό ranking μέσα μονιμοποιήθηκε. Όταν μπήκε, θυμούμαι το σοκ του. Εγώ είμαι μαθημένος να δουλεύω, δεν μου τα πράγματα δάμε. Λοιπόν, ρωτώ τον θα μείνεις. Κάθε πρωί μιλούσαμε στο τηλέφωνο. Για να μιλώ για ένα μήνα. Ψυχοθεραπεία, η ώρα 6:30 το πρωί. Θα μείνεις εκεί μέσα. Θα κάνεις το μέσα, θα κάνεις αλλαγές. Πρέπει να πολεμήσεις, πρέπει να σπάσεις αυκά, πρέπει να αλλάξεις το κατεστημένο. Λοιπόν, και ξεκίνησαν να κόφκονται κακά συνήθεια. Ο γυμναστής να κοβαλήσει τις καρέκλες. Γιατί? Ο γυμναστής να κάνει το security. Γιατί? Θέλουμε το μάθημα σου για να κάνουμε ένα άλλο μάθημα. Γιατί? Τούτα είναι κακά συνήθεια. Ναι. Είναι κακά πράγματα τα οποία κάποιοι άλλοι πριν από μας τα ξεκινήσαν, ευρεωθήκαν, δημιούργησαν στερεότυπα και τώρα, ξέρεις, προσπαθούμε και εμείς που την άλλη πλευρά στην ακαδημαϊκή να αλλάξουμε και τα αναλυτικά προγράμματα. Δηλαδή για μένα, σαν ακαδημαϊκός, σαν γυμναστή κτλ. Δεν έχει νόημα η εκμάθηση αθλημάτων, για παράδειγμα. Μάθεις τους κανόνες του. Δεν έχει νόημα. Πες μου τώρα για τον μελλοντικό πολίτη, αν έχει νόημα, γιατί το κορίτσι είναι το αγόρι των 17 χρόνων να μάθει να σέρνει βολές, για παράδειγμα, ή να ξέρει τους κανόνες του ποδοσφαίρου. Θα έχει περισσότερο νόημα να σου δείξω 10 τρόπους για να γυμνάζεσαι μετά που να είσαι ενήλικας, ούτως ώστε να μας κλείσουν πάλι στο lockdown, ή αν έχει κανένα lockdown, να ξέρεις ότι πρέπει να κάνεις 105 λεπτά αερόβια, πρέπει να ξέρεις κάποιες ασκήσεις για να δυναμώσεις το σώμα σου, πρέπει να κάνεις τουλάχιστον 2 με 3 φορές την εβδομάδα. Βασικά πράγματα τα οποία να σε κάνουν εγγράμματο. Σωματικά εγγράμματο. Οπότε ξέρουμε γιατί το μάθημα μας είναι ελκυστικό. Όταν είναι να βάλεις μαθητές, 25 μαθητές οι οποίοι δεν είναι καλοί στο συγκεκριμένο άθλημα, αλλά λαλεί το αναλυτικό πρόγραμμα ενότητα ποδόσφαιρων ή ενότητα στίβος. Αμέσως ξεκινούν και νιώθουν ότι είμαι εκτεθειμένος δάμε. Ξέρουμε ότι το μάθημα μας είναι η πηγή του bullying. Δηλαδή, την ώρα μου να βγουν τα ρούχα, και να πάει κάποιος να δοκιμάσει να τρέξει ή να κάνει ένα άλμα μες στην ταφρόν και είναι καλός κτλ. Να ξεκινήσουν το περιπέξιμο. Οπότε, γιατί να με. Έχει τρόπους. Έχει πολλά διασκεδαστικούς τρόπους να δημιουργήσει συνθήκες οι οποίες είναι συμπεριληπτικές. Μπορούν να λάβουν μέρος όλοι, ακόμα και αν δεν ξέρουν.
και να μειωθούν, να έρθει πίσω το χαμένο στοιχείο. Το χαμένο στοιχείο στη φυσική αγωγή στα σχολεία είναι πολύ απλό. Η διασκέδαση. Απόλαυση. Η απόλαυση. Να κινηθείς, για πολλούς μαθητές, είναι οι 2-3 περιόδοι την εβδομάδα, και το άλλο τρελό που βλέπουμε, είναι ότι μειώνονται οι ώρες φυσικής αγωγής όσο προχωρούν προς το τέλος της φοιτήσης. Ναι. Ξεκινούν με 4, γίνονται 3, μετά γίνονται 2 και 1. Για πολλούς μαθητές είναι η ευκαιρία τους να κινηθούν, να κάνουν τα λεπτά άσκησης που προνοούνται από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας την εβδομάδα. Εγώ κάποτε είπα κάτι πολλά πιο ριζοσπαστικό. Φύγετε το από μάθημα. Βάρτε το απόγευμα. Σαν παροχή από σχολείο 5 φορές την εβδομάδα. Ναι. Γιατί είναι μάθημα. Δώσ' του τα ίδια πράγματα μέσα στο σχολείο και κάνουμε το με άλλον τρόπο. Ναι, σε μια αναδιαμόρφωση του εκπαιδευτικού συστήματος όπου θα ήταν ολοήμερη η διαδικασία, δηλαδή να ξεκινάς από τις 8 και να τελειώνεις ας πούμε στις 4. Εγώ βίωσα έτσι, έζησα έτσι σύστημα. Θα μπορούσε η άσκηση να είναι καθημερινή, να μην είναι μάθημα. Να είναι παροχή προς το σχολείο. Να είναι μια παροχή, να είναι μια ώρα κίνησης όπως το είπες, και να φύγει και ο μαθητής που την υποχρέωση της εκθέσης όπως είπες, γιατί βλέπουμε με τα ρούχα, με το άλλαγμα, με τα αποδυτήρια. Ξέρουμε πώς συμβαίνει τα πράγματα. Είναι μια διαδικασία, επίσης με τις θερμοκρασίες που πρέπει να αλλάξουν. Να αλλάξουν οι συνθήκες. Ναι, δηλαδή εγώ είμαι σε ένα σχολείο τα τελευταία χρόνια που δεν έχει καν κλειστό γυμναστήριο. Ναι. Αδιανόητο. Που είναι αδιανόητο. Δηλαδή χάνονται τόσα λεφτά αλλού. Διούμεντα από το προϋπολογισμό του κράτους σε άλλα πράγματα. Και δεν καταφέραμε. Είναι μια σχολεία χωρίς κλειστά γυμναστήρια. Αν είναι δυνατόν. Γίνεται. Είναι νοοτροπίες του, είναι κουλτούρα το πράγμα. Δηλαδή, η έρευνα μου του μάστερ μου ήταν στάσεις και απόψεις για τη φυσική αγωγή από τους γονιούς. Ενώ όλοι μας έτσι διαισθητικά αισθηκτώς αντιλαμβανόμαστε την αξία, όταν έρθουμε στο διατάφτα, ο γονέας λέει σου, βάρτε μου σε κατάταξη τα πιο σημαντικά μαθήματα. Ενώ οι προηγούμενες ερωτήσεις ήταν άσκηση πολλά σημαντική, χρειαζόμαστε κτλ. Τώρα που ήταν γονείς μαθητών της 3ης Λυκείου. Ήταν αναλόγως με το που φανταζόταν το παιδί του να πάει να σπουδάσει. Βάλω σου μαθηματικά, ελληνικά, αγγλικά. Η γυμναστική, η τέχνη, η μουσική ήταν κάτω. Και έπρεπε να μας παραξενεύει το γεγονός ότι είμαστε χώρα που τις έρευνες, που τα ευρωβαρόμετρα, η οποία έχουμε τρομερή υποκινητικότητα. Πάνω από 65% ο κόσμος δεν κάνει άσκηση. Ενώ έχουμε καλές συνθήκες, αν εξαιρέσουμε τους μήνες τους πολλά ζεστούς, έχουμε καλές συνθήκες για να μπορεί κάποιος να γυμναστεί έξω κτλ. Είμαστε χώρα η οποία δεν έχουμε ιδιαίτερη εκτίμηση στη μουσική, στην τέχνη κτλ. Βλέπουμε το συχνά το πράγμα. Και τούτον πιστεύω ότι έχει άμεση διασύνδεση με το πώς διδάσκονται τα τρία πράγματα που το δημοτικό. Δηλαδή, όταν να βάλεις τον generalist δάσκαλο στο δημοτικό να σου διδάξει μουσική, με το έναν εξάμηνο που κάνεις στο πανεπιστήμιο, το πιο πιθανό να μην σου περάσει την αγάπη για τη μουσική. Το ίδιο και με την τέχνη, το ίδιο και με την γυμναστική. Όσες φιλότιμες προσπάθειες και να κάνουν, γιατί έχει κάποιες μεμονωμένες περιπτώσεις, εξαιρέσεις. Να μιλήσω για το δικό μου το επάγγελμα. Δασκάλων που κάνουν φυσική αγωγή που κάνουν φιλότιμες προσπάθειες. Οι δασκάλων που κάνουν μουσική και πράγματι. Όντως κάνουν φιλότιμες προσπάθειες. Έχουν, ας πούμε. Εγώ να μιλήσω όμως για το δικό μου το μάθημα, το οποίο έχει να κάνει άμεσα με την υγεία. Δηλαδή, ακόμα και αν είσαι καλός παιδαγωγός, και ακόμα και αν κατάφερες να κάνεις το μάθημα σου διασκεδαστικό και να εκτελάς καλά το αναλυτικό πρόγραμμα όπως σου το δείξαν στο παιδαγωγικό Ινστιτούτο, όπως σου το δείξαν στα σεμινάρια που κάνεις. Όταν έχει ένα παιδί το οποίο έχει κάποιον θέμα, μια παθολογία, και πρέπει να κάνει μάθημα στο δημοτικό, δεν έχει τη βασική γνώση, δεν γνωρίζει το ανθρώπινο σώμα. Και στο μωρό, ενώ ένας γυμναστής θα του κάνει προσαρμοσμένη φυσική αγωγή, θα έξερε πώς να προσαρμόσει το μάθημα για να λάβει μέρος. Τώρα την προσαρμοσμένη φυσική αγωγή πλέον εμείς ονομάζουμε την inclusive, συμπεριληπτική. Δηλαδή έφυγαμε από το adapted. Είναι να τον κάνεις να ενταχθεί μες στο σύνολο. Να μένει κάτι έξω. Στην ανικανότητα του δασκάλου, ο δάσκαλος ο οποίος νιώθει ότι δεν ξέρω να χειριστώ την κατάσταση, να βάλει κάτι έξω. Οπότε το άτομο
αμέσως ξεκινούμε ότι περνά το μήνυμα ότι εσύ δεν μπορείς να κάνεις γυμναστική για μου ή η κόρη μου. Για να μην μιλήσουμε για τα υπόλοιπα παιδαγωγικά ζητήματα ότι είναι εκτός τάξης κτλ. Οπότε ένα σύνθημα που έχει ο κλάδος είναι το ζήτημα της ένταξης της φυσικής αγωγής στα δημοτικά. Είναι χρόνιο ζήτημα, είναι πάγιο ζήτημα. Το οποίο βρίσκει ασφαλώς την αντίρρηση της... Η οποία στην ουσία της είναι συνδικαλιστική αντίσταση. προσέγγιση. Αν Δεν είναι παιδαγωγική. Αν πιάσεις απομονωμένα δασκάλους, να σου πω ότι ναι, καταλαβαίνουμε να που λέτε. Γιατί αυτοί σκέφτονται ότι αν συμβεί για τη φυσική αγωγή, θα ζητήσουν και η μουσική, θα ζητήσουν και η τέχνη. Απάντησα του αδερφού μου το πράγμα. Λέω του, μην το φας το πράγμα, γιατί που τούτες σου λες τις ειδικότητες που μου ανάφερες, η μόνη ειδικότητα η οποία έχει νόμον για το επάγγελμα της, είμαστε εμείς. Και να το πω και τώρα, παρόλο που το φυλάμε έτσι λίγο μυστικό, δεν είναι μυστικό. Τι που συνέβη περίπου το 2000, ήταν μια απόφαση Υπουργικού Συμβουλίου η οποία άνοιξε τον δρόμο στον πολυδύναμο δάσκαλο. Ενώ υπήρχε νόμος. Ένας ο οποίος είναι πρωτοτής φοιτητής νομικής και γνωρίζει τις πηγές δικαίου, θα γνωρίζει ότι στην πυραμίδα των πηγών δικαίου ο νόμος εμπάνω πουλα. Οι αποφάσεις του Υπουργικού Συμβουλίου, οι κανονισμοί, οι αποφάσεις του Πρόεδρου είναι πιο κάτω. Άρα το πράγμα είναι αντισυνταγματικό. Και κανένας δεν το πήρε μπρέφα. Οπότε αφήνω το ανοιχτό. Γιατί είμαστε σε μια φάση που περνάει η νομοθεσία μας όπου να είναι, και ελπίζω να τελειώσει μέχρι το τέλος του 2025. Έχουμε νέο νόμο. Ο περιεγγραφής γυμναστών νόμος του 1995 να γίνει περιεγγραφής γυμναστών νόμος του 2025. Ο οποίος πλέον βάλει τον κλάδο σε πρότυπα μοντέρνου επαγγέλματος. Δηλαδή, θα καταργηθεί το ΟΠΑΣ-ΙΠΕΦΑ. Με βάση των νόμων γίνων, δημιουργείται ο Σύλλογος Εγγεγραμμένων Γυμναστών. Στην ουσία θα συμπληθεί ο ΟΠΑΣ-ΙΠΕΦΑ με το Σύνδεσμο Γυμναστών της ΟΕΛΜΕΚ, των διορισμένων, στο δημόσιο. Γίνεται ένα πράγμα και είναι ο σύλλογος μας πλέον. Δημιουργείται ταυτόχρονα το Συμβούλιο Εγγραφής Γυμναστών, άλλο σώμα. Με πειθαρχικό συμβούλιο κτλ. Δημιουργείται, μάλλον διάμαστε το δικαίωμα ο νόμος να δημιουργήσουμε το μητρό που αναφέρα πριν για τους γυμναστές οι οποίοι εκτελούν την άσκηση σε κλινικούς πληθυσμούς. Διασφαλίζουμε δια νόμου πλέον ότι για να εκδίδεται δηλαδή εξασκήσεως στο επαγγέλμα του κάθε 2 χρόνια, ο γυμναστής παραμένει επιμορφωμένος. Το που λέμε CPD, Continuous Professional Development, το οποίο μας έλειπε. Δηλαδή, αν τελειώσει κάποιος, εγώ τελειώσα από το Πανεπιστήμιο το 2002. Αν δεν ήμουν κοινός που ήμουν, να ενημερώνομαι, να θυκευάζω, να μελετώ, ακόμα και τώρα που είμαι στην πρώτη γραμμή. Λοιπόν, έχει πολλούς. Έχει πολλούς οι οποίοι είμαι στο παζάρι και με τη γνώση την οποία έμεινε από τότε. Δεν το θέλουμε το πράγμα. Και αφού υπάρχει μια κουλτούρα κακή στην Κύπρο τεμπεγιάσματος. Βλέπω το που τα συνέδρια και που τα σεμινάρια που διοργανώνουμε κάνουν πάρα πολλά ώρες δράσεις. Και σαν ΠΑΣ-ΙΠΕΦΑ και σαν Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο. Έρχεται ο κόσμος. Και μετά έρχονται το παραπονιούνται, μα δεν έχουμε ευκαιρίες. Όχι, οι ευκαιρίες υπάρχουν. Απλά τη μέρα που την κάνουμε, και την ώρα που εσύ πρέπει να έρθεις και αμέ, δεν θες να θυσιάσεις γιατί μπορεί να προτιμάς να πάεις να δεις ποδόσφαιρο ή να κάτσεις στην πυραρία κτλ. Οπότε, εγώ και που λέω πάντα, επειδή η ηθική και η ιδεοντολογία των ανθρώπων ποικίλει, έρχεται ο νόμος, να σε αναγκάσει να κάνεις. Λοιπόν, και έχω έναν πολλά καλό παράδειγμα, το numerous covers. Πατάς πας στη γραμμή πλέον, στα φώτα, ακόμα και αν δεν έχει κάμερα, δεν θα παρήσεις. Οπότε... Αυτό το στοιχείο το έχουμε δει στις προτάσεις για την αξιολόγηση των εκπαιδευτικών. Μάλιστα. Οι οποίες θα πάμε και στα θέματα των συντεχνιών μας, των εκπαιδευτικών, απορρίπτονται συλλήβδιν και εκ προημίου που τις εκπαιδευτικές οργανώσεις, πάντα, όποιες προτάσεις έρθουν. Ένα από τα στοιχεία του ήταν η συνεχής επιμόρφωση και η απόκτηση δεξιοτήτων καινούριων και η απόδειξη ότι έχεις κάνει μια σειρά από σεμινάρια κάθε χρόνο κτλ. Που δεν χρειάζεται. Ούτε τα επαγγελμάτα το κάνουν, και οι λογιστές το κάνουν, και όλοι το κάνουν. Και είναι που πουλούν γιν. Εγώ φέρνω παράδειγμα χτυπάnos μεσητών. No offense. Πουλούν γιν όμως. Δεν έχουν να κάνουν με το ανθρώπινο σώμα. Ούτε με την υγεία κάποιου, ούτε κινδυνεύει κάποιος. Μπορεί να κινδυνεύει πούγκα κάποιου μόνο που να χτυπά το μεσίτη. Αλλά ακόμα και χτυπανομεσίτες για να έχουν ενεργή άδεια χτυπανομεσίτη είναι υποχρεωμένοι να κάνουν σεμινάρια. Και έχουν πολλά topics για τα οποία μπορούν να κάνουν σεμινάρια.
Σωστό. Πόσο μάλλον είναι επάγγελμα υγείας, για παράδειγμα. Όπως είναι ο νοσηλευτής, ο φυσιοθεραπευτής, ο γυμναστής. Οι γιατροί ήταν οι πρώτοι διδάξαντες, πάντα έκαναν. Γιατροί, οδοντίατροι είναι πάντα. Οπότε, το με την αξιολόγηση στο δημόσιο, δεν ξέρω αν θες να ανοίξουν το θέμα. Γιατί Πάμε στα θέματα της εκπαίδευσης, νομίζω. Η οποία, εντάξει, ξέρω ότι έχουμε παρόμοιες απόψεις σε αυτά τα ζητήματα, ότι η εκπαίδευση μας νοσεί, ότι... Θεωρείς ότι είναι εκπαίδευση για τον 22ο αιώνα? Όχι, είναι εκπαίδευση του 1950 με 60. Άρα... Με κάποιες πινεγιές εκμοντερνισμού, όπως είναι η πληροφορική κτλ. Life skills. Παρέχει το σχολείο. Όχι, και όχι μόνο τούτο. Δεν είναι μόνο τούτο, Αντώνη, τα life skills. Είναι ότι προσπαθούν να σου περάσουν, προσπαθεί το σύστημα να περάσει μηνύματα στα παιδιά, τα οποία είχαν ίσως κάποια αξία ή κάποια χρησιμότητα πριν από 50-60 χρόνια. Και λες τώρα, εμείς εφύγαμε από τα σχολεία μαθητές και επιστρέψαμε πίσω εκπαιδευτικοί και ήταν σαν τη μαγική εικόνα, δηλαδή ρε πάντα δεν έφυγαμε ποτέ μας το πράγμα, δηλαδή επιστρέψαμε ξανά και τώρα έχουμε παιδιά μέσα στο σύστημα, έχω παιδιά μέσα στο σύστημα που ακούν τα ίδια πράγματα. Και ακούν τα ίδια πράγματα και πολλές φορές που λέμε στα παιδιά, ξέρεις, μην τα παίρνεις πολλά σοβαρά, αφήσεις το να περάσει, μην το πάρεις κατά αυτό που άκουσες, δεν είναι τόσο αλήθεια. Ή ας πούμε πράγματα που ακούγονται στην τάξη. Ίσως να είναι η μόνη διαφορά. Γιατί οι γονείς μας θεωρούσαν ότι το σχολείο έπρεπε να συμμορφωθούμε. Βίβλος. Λοιπόν, δεν υπήρχε. Εγώ ήμουν πολύ αντιδραστικός μαθητής που το δημοτικό. Λόγω χαρακτήρα, μάλλον. Πάντα αφέβαλα. Στο Λύκειο πλέον ήμουν απλά αντιδραστικός, ήμουν παραβατικός. Οφείλω να το πω. Λοιπόν, γιατί το σύστημα δεν με εξέφραζε. Ήμουν ένα άτομο το οποίο μάλλον είχα διάγνωστη ΔΕΠΗ. Οπότε δεν μπορούσα να κάτσω έναν τόπο, ούτε να ακολουθήσω κουτούθηκια και κανόνες και να συμμορφωθώ, ούτε να πιστώ ότι πρέπει να είμαι αριστούχος για να έχω αξία. Είχα αξία σαν άνθρωπος για όλα τα άλλα πράγματα που έκανα. Εκτός σχολείου, ήμουν αθλητής, ήμουν πρωταθλητής, έβαλα πάρα πολλές ώρες δουλειάς. Οπότε δεν ήμουν σε κανένα competition μέσα στο σχολείο. Μάλιστα, αυτό το πράγμα δεν με εξέφραζε κιόλας. Βλέπω τι που συμβαίνει. Ακόμα μέσα στα σχολεία. Δηλαδή, μιλούσα σήμερα με συναδέλφους. Ήταν οι γιορτές για την 1η του Οκτώβρη. Ξέρεις, είναι τραγικό το ότι ξέρουμε τότε σε όλες τις χώρες το public school, το δημόσιο σχολείο, εξυπηρετεί το state, το κράτος. Το εθνικό αφήγημα. Λοιπόν, ξέρουμε το πράγμα. Την κυρίαρχη ιδεολογία. Λοιπόν, και έχει σκοπό και λένε τους ανοιχτά, ας ετοιμάσεις σαν πολίτη, να σε ετοιμάσει, εγώ λέω ότι είναι τόσο αθώα τα πράγματα, πρέπει να σε ετοιμάσει να είσαι ψηφοφόρος, να είσαι ακόλουθος, να είσαι καταναλωτής, να είσαι στρατιώτης, να σε πείσει ότι πρέπει να πεθάνεις για την πατρίδα σου, για σοβαρά πράγματα. Εγώ όντως στα 18 μου δεν είχα ένα θέμα να πεθάνω για την πατρίδα μου, ούτε να σκότωσω. Λέω το και ντρέπομαι κατά κάποιον τρόπο, αλλά ήταν το αποτέλεσμα ενός συστηματικού και στρατηγικού brainwash. Βεβαίως, διότι όταν παρουσιάζονται τα κυρίαρχα μηνύματα στην εκπαίδευση, στο εκπαιδευτικό μας σύστημα, τα δυνατά μηνύματα στο εκπαιδευτικό μας σύστημα είναι τα μηνύματα που έχουν να κάνουν με θάνατο, με θυσία, με κρεμάλα, τα μηνύματα δηλαδή που έχουν να κάνουν με... Αντιλαμβανόμαστε πόσο είναι επικίνδυνο. Βλέπεις σχολικές γιορτές, Αντώνη μου. Death cults. Βλέπεις σχολικές γιορτές με τα παιδιά ντυμένα. Στρατιώτες με τα όπλα και τα λοιπά. Με τα όπλα. Βλέπεις σχολικές γιορτές με κρεμάλες ντυμένες. Ναι, φυσικά. Και λες, μα τώρα αυτόν είναι που θέλουμε να περάσουμε στα παιδιά μας. Την κουλτούρα του θα θυσιαστώ για την πατρίδα μου ή θα πεθάνω ή είναι σωστό να πεθαίνω ή... Κάνουμε το θάνατο. Το αρετή, θάνατο. Αρετή. Μιλούμε για ένα πράγμα το οποίο είναι τελειωτικό, final, ξέρεις. Είναι τόσο περίπλοκο η περίπλοκη ανάλυση, γιατί πάει λίγο μετά με τη θρησκεία. Ότι δεν πειράζει να πεθάνεις, να πάεις παράδεισο. Θα ζήσεις. Λοιπόν, ένας ο οποίος είναι κοσμικός και αντιλαμβάνεται να μπορεί να ζωή ο θάνατος. Και ο θάνατος είναι final. Έχει ακόμα μια διάσταση τούτο, ότι ξέρεις αν πεθάνεις, θα σε κάνουμε ήρωα,
Θα ζεις για πάντα μέσα από τις γιορτές, μέσα από τις αναφορές. Θα ζεις όμως. Ναι. Εσύ να είσαι μες στο Έτσι, χώμα, δηλαδή, ναι. εντός κάποιων εβδομάδων δεν θα υπάρχεις. Ακριβώς. Θα υπάρχει ο σώμα σου. Λοιπόν, καμιά φορά που θέλω να τσιγκλίσω ο κόσμο και κάνω συχνά, δοκιμάζω να δω, να χαλάσω το reality. Γι' αυτό σε έχω ξεχωρίσει και σε έχω φέρει στα view, έτσι. Δοκιμάζω πολλές φορές να χαλάσω το reality κάποιον. Δηλαδή, όταν μιλούμε και κατηγορούμε τα death cults στη Μέση Ανατολή, δηλαδή τα παιδιά, τα 15χρονα, 20χρονα, τα οποία ζώνουν. επιστήκαν ότι θα γίνω μουτζαχετίν, λοιπόν, γιατί να πάω στον παράδεισο. Μπορεί να σύρω αεροπλάνο όπως στους Δήμους Πύργους κάνουν το πράγμα. Και μετά φέρνω κάνω τους fast forward σε αυτό που μόλις αναφέραμε. Δηλαδή τι διαφορά έχει κοινός ποτσί τον οποίο τον επίσαν ότι πρέπει να πεθάνει για την πατρίδα του, για τον Allah, για τα λοιπά, που τον νεαρόν των δικών μας, ο οποίος βάλει στο με την παραλλαγή, σε πόσο γελίο πράγμα που είναι 7χρονο με παρά την παραλλαγή και όπλων κινητικών ψευτικών για να κάνει θεατράκι στο δημοτικό. Λοιπόν, και τον πάει ως το τέλος. Ή να βλέπεις νηπιαγωγεία ιδιωτικά, 4χρονων παιδιά, 3χρονων παιδιά, να παρελάβουν. Ναι, βήμα. Βήμα. Να ζει. Όπως οι παρελάσεις μέσα στα σχολεία και οι παρελάσεις έξω. Μεταξικές παραδόσεις. Μεταξάς, ολοκληρωτικών καθεστώτων. Ολοκληρωτικά καθεστώτα. Είχε το Γερμανία, στο Τρίτο Ράιχ, είχε το και μετά και η Σοβιετική Ένωση. Είναι το national pride του στρεβλωμένου. Κάπου έβλεπα ότι 4-5 χώρες στον κόσμο κάνουν μαθητικές παρελάσεις. Είναι απίστευτο το πράγμα που είναι η Βόρεια Κορέα, το Ιράν και η Κύπρος και η Ελλάδα. Ναι. Λοιπόν, οπότε αντιλαμβάνεσαι ότι ένα νεαρό άτομο, ακόμα και στις μέρες μας, μπαίνει σε αυτό το σύστημα συστηματικής κατήχησης σε δύο πράγματα. Το στρεβλωμένο, δεν είναι πατριωτισμός το πράγμα, είναι μια πολλά στρεβλωμένη έκδοση πατριωτισμού. Πατριωτισμός σημαίνει να αγαπάς την κοινωνία σου, να αγαπάς τον κόσμο γύρω σου, να αγαπάς τη χώρα σου, να είσαι χρήσιμος, να μην θες να κάνεις ζημιές. Αυτό οφείλεται, κατά τη γνώμη μου πάντα, στο ότι οι Ελληνοκύπριοι αποφάσισαν να διεκδικήσουν τα δικαιώματα τους μόνοι τους. Ναι. Είχαν αποκλείσει τους Τουρκοκύπριους при τη διαδικασία της απελευθέρωσης, της αποαπικιοποίησης. Είναι γενικευμένο κόμμα. Ακόμα και τώρα, αν κάνεις καμιά συζήτηση τώρα, να σου πούν, μα γίνεται να φύγουμε την μειοψηφία να μας ελέγχει. Και είναι η μειοψηφία, εσύ που είσαι πλειοψηφία, πώς καταπιέζεις. Εσύ δικαιούσαι ως καταπιέζεις. Δηλαδή, εσύ δικαιούσου να τους επιβάλλεις την ένωση με την Ελλάδα στο 1/5 του πληθυσμού, επειδή εσύ είσαι η πλειοψηφία. Ακριβώς. Ένα άλλο στοιχείο που βλέπω επειδή μιλούμε και συχνά για την κριτική σκέψη. Πότε θα κριθεί στην εκπαίδευση, πότε θα γίνει συζήτηση στην εκπαίδευση, και ανάμεσα στους εκπαιδευτικούς, και ανάμεσα στους εκπαιδευτικούς και τους μαθητές, και ανάμεσα στους μαθητές για την ποιότητα του αγώνα της ΕΟΚΑ. Το δίκαιο του ενωτικού αγώνα, το δίκαιο και τη σημασία. Αυτό το αφήγημα, φίλε. Ακριβώς. Δηλαδή, μιλούμε για κριτική σκέψη. Αφού δεν επιτρέπεται να συζητηθούν αυτά τα ζητήματα, εγώ ετόλμησα σε μια-δυο περιπτώσεις να συζητήσω αυτά τα ζητήματα με συναδέλφους και εισέπραξα βρυσές και προπυλακισμούς. Έχω ακούσει τα χειρότερα μόνο και μόνο συζητώντας για το που μας έφερε το πράγμα. Το πράγμα και ο αγώνας της ΕΟΚΑ και τα μετέπειτα του. Είναι το τέμ τα πράγματα. Είναι τούτα τα οποία κατασκευάσαμε αφηγήματα. Δυστυχώς η παιδεία μας, το κράτος μας είναι δομημένο και είναι πολλά τραγικό το πράγμα. Πάνω σε αφηγήματα, παραμύθια. Αφηγήματα τα οποία να εξυπηρετούν την κυπριακή μας οντότητα. Όμως δυστυχώς είναι αφηγήματα που υποσκάπτουν ακόμα και την οντότητα την κυπριακή. Γιατί ακόμα στις γιορτές που λες στις σχολικές για την 1η του Οκτώβρη, το μήνυμα είναι να υπερασπιστούμε την κρατική μας οντότητα, αλλά. Πόσες σημαίες ελληνικές ζούμε στο. Ακριβώς, αλλά η όλη κουβέντα πίσω από αυτήν τη φράση υποσκάπτει την κρατική οντότητα, όπως ήταν και η συζήτηση που έπεσε με τον εθνικό ύμνο στα παιχνίδια μπάσκετ μεταξύ Ελλάδας και Κύπρου. Που είδες τις θέσεις. Και πολιτικοί να διερωτούνται γιατί γίνεται ζήτημα. Πού είναι το ζήτημα, λέει για παραδείγματος χάρη είναι η πρόεδρος του ΔΣ. Πού είναι το πρόβλημα. Εγώ γίνηκα πάντως αρκετά μεγάλος ενήλικας για να σκαλίσω λίγο την ιστορία του εθνικού ύμνου. Ναι. Εν είχα τα εργαλεία
δεν υπήρχε τόσο πολύ διαδίκτυο κτλ. Ανακάλυψα το κάπου στα 25 μου. Όταν διερωτήθηκα καλά, γιατί, ξέρεις, το τι ήμουν εξωτερικό, πολλά καλά, πάρα πολλά καλά, γιατί είχα τριβή με ξένους και έβλεπα πολλές φορές μέσω των ερωτήσεων τους την Κύπρο με τα μάτια ξένων. Ερώτηση. Γιατί έχετε ελληνικές σημαίες? Οκ. Και πρέπει να κάτσεις τώρα να βρεις μια απάντηση που να στέκει. Γιατί έχετε τον ίδιο εθνικό ύμνο με την Ελλάδα? Γεννήθηκα 20 κάτι χρονών να ανακαλύψω ότι το Σύνταγμα έμενε μίλα σίγουρα για εθνικό ύμνο της Ελλάδας, έλεγε μέσα για ένα κομμάτι συμφωνικής μουσικής κτλ. Λοιπόν, σε κάποια φάση, μες στη βλακεία μας, μες στην παράνοια την εθνικιστική, την ενωτική κτλ., πήγαμε και πιάσαμε τον ύμνο της Ελλάδας. Με πολιτική απόφαση. Με πολιτική απόφαση. 67. Υπουργικό Συμβούλιο και μάλιστα δεν το ανακοινώσαν κιόλας, γιατί είχαν αντιδράσεις από τους Κυπρίους. Πώς ήταν πολλά λογικό να υπάρχουν αντιδράσεις. Διαφώνησε ένας υπουργός. Είμαι σίγουρος ότι πάντα υπάρχει ένας. Οπότε έχουμε ένα ζήτημα ταυτότητας, το οποίο εγκυρίαρχομαι στα σχολεία και οπωσδήποτε αποθαρρύνει τον εκπαιδευτικό, ο οποίος βάζει κάτω την κριτική του σκέψη και αναγκάζεται να υποχωρήσει. Νομίζω σαν εκπαιδευτικός το μόνο πράγμα που θέλεις να κάνεις, και μιλώ μόνο σε εσένα, να απευθύνουμε σε πολλούς άλλους φίλους που μέσα στα σχολεία, ίσως με τον τρόπο σας, τον τρόπο μας, και εγώ κάνω στο πανεπιστήμιο, γιατί ναι με διδάσκω μαθήματα που περιστρέφουν το γερό μου αθλητισμό, αλλά για παράδειγμα στην κοινωνία, στην ιστορία, να αγγίξεις θέματα και πολιτικής, και εθνικότητας, και εθνότητας, και πατριωτισμού, και διαφορετικότητας, και θέματα κοινωνικού φύλου κτλ. Ακόμα και για μένα που είναι πιο μεγάλοι, είναι ενήλικες. Δηλαδή κανονικά θα πρέπει με βάση τα δικαιώματα που ζητάει η πολιτεία να είναι όρημα άτομα κτλ. Κάποια φορά βλέπεις τις αντιστάσεις, βλέπεις ότι ο καθένας κουβαλά εκείνο που έμαθε, το οποίο ακόμα δεν επεξεργάστηκε, δεν αφέβαλε, δεν έβαλε ερωτηματικά. Δηλαδή, θεωρώ ότι η φιλοσοφία θα πρέπει να διδάσκεται σίγουρα στο Λύκειο. Γιατί η φιλοσοφία διδάσκησε να ρωτάς τις κατάλληλες ερωτήσεις. Ναι. Θα σου δώσει απαντήσεις. Αν έκαναμε όλοι μας το πράγμα και ρωτούσαμε ερωτήσεις και αφεβάλλαμε, νομίζω θα ήταν πολλά καλύτερα τα πράγματα. Δεν να ψάξουμε να βρούμε την αλήθεια ή τη σωστή απάντηση. Λοιπόν, για μας νομίζω ο ρόλος μας σαν εκπαιδευτικοί είναι απλά να βάλουμε το seed, τον σπόρο μες στο μυαλό, το σκουλγούι. Και σε αυτή τη φάση μπορεί να ακούσει κάτι και να κάνει ένα κλικ και να πει «ΟΚ, ίσως να είναι καιρός να διερωτηθώ τώρα, να ψάξω να βρω την αλήθεια, μα τούτα που μου είπαν είναι όντως έτσι ή περιπέζουμε». Εγώ ανήκω σε μια κοινιά στην οποία βλέπαμε την τηλεόραση στις μαυροφορεώνες πας στην πράσινη γραμμή, πας στα ζυμοροπλέγματα. Ακούω μόνο για τους Ελληνοκύπριους, ελληνόφωνους αγνοούμενους. Λοιπόν, έγινα πάλι 27 χρονών για να ανακαλύψω ότι υπήρχε αντίστοιχος κατάλογος Τουρκοκύπριων. Πριν το 1974. Φυσικά, που το 1964. Που το 1964 στο 1970, ως 1964 για 5 χρόνια, ναι, είχαν 500 αγνοούμενους. Νομίζω το σύνολο είναι καμιά 700. Θυμούμε, εντάξει, ως διαμαγείας εξαφανίστηκε, δεν τον βρίσκεις πλέον τον κατάλογο. Ήταν παλιά μέσα στη σειρά του Υπουργείου Εσωτερικών. Τώρα ψάχνω έναν ευρώ και δεν τον βρίσκω τον κατάλογο. Ναι. Μόνο αν το βρίσκω καμιά και εν καιρό ειρήνης. Ναι. Αν είναι πότε δυνατό. Εξαφανίζονταν. Ναι. Η δεκαετία του 60, Αντώνη, είναι μια δεκαετία η οποία δεν έχει μελετηθεί όσο θα έπρεπε. Περιμένουμε από την Ακαδημία. Έχει σκόπιμα μπει κάτω από το χαλί. Βεβαίως. Έχει σκόπιμα μπει κάτω από το χαλί, διότι αν ψάξουμε την δεκαετία του 60, κανέναν από τα παραδοσιακά κόμματα δεν θα στέκεται πλέον στα πόδια του. Και κανέναν από τα αφηγήματα που μας πλασάρει, είτε η δημόσια τηλεόραση, είτε ακόμα και οι ιδιωτικές, δεν θα μπορούν να σταθούν. Θα γύριζα πίσω όμως στην κριτική που κάνεις στον ΚΟΑ και στην ηγεσία του ΚΟΑ αυτή τη στιγμή. Έχω δει ένα χαριτωμένο όπου ο πρόεδρος του ΚΟΑ μετά την ήττα από την Τουρκία της Εθνικής Ελλάδος στο πρόσφατο Ευρωμπάσκετ είπε καλύτερα σχάλναμε από τη Λιθουανία παρά να πάμε
Δηλαδή είναι και πρόεδρος ενός οργανισμού μιας ανεξάρτητης χώρας, μιλούσε σε πρώτο πρόσωπο για την εθνική ομάδα μιας άλλης χώρας και Αν το πούμε στα κυπριακά, όπως δεν το πιάσει, λάθος. και παρακαλούσε, λέει, θα ήταν καλύτερο να χάναμε τον προηγούμενο αγώνα, να μην βρεθούμε στους 4 γιατί χάσαμε από την Τουρκία. Θέλω να σου πω ένα πράγμα. Αντιλαμβάνεσαι ότι σε όντες εσείς, στους δημοκρατικούς οργανισμούς, διορίζουν τα άτομα. Έτσι. Ο φίλος μας, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, είχε πει ότι θα εισήγαγε των θεσμών του Γνωμοδοτικού Συμβουλίου και ότι θα αποφάσισε το Γνωμοδοτικό Συμβούλιο για τους καταλληλότερους για τα διοικητικά συμβούλια των ημικρατικών οργανισμών. Όταν το άκουσα το πράγμα, έκανα αίτηση. Και μάλιστα έβαλα και 3-4 άλλους φίλους και φίλες γυμναστές, ακαδημαϊκούς τεχνοκράτες να κάνουν. Λοιπόν, η κατάληξη ήταν το ΔΣ που βλέπεις. Που δεν έχω κανένα πρόβλημα να το πω. Έχουν με μετά οι περισσότεροι που γίνουν. Σύγκρουση συμφερόντων, μάλλον αγνία του τομέα των οποίων μπήκαν να υπηρετήσουν, του αθλητισμού. Υπάρχουν και κάποια πιο σοβαρά, νομίζω. Η σύγκρουση συμφερόντων για μένα είναι αρκετά σοβαρά. Και στην περίπτωση του πρόεδρου του ΚΟΑ είναι ένα άτομο το οποίο δεν το διέπει κουλτούρα αθλητική, κουλτούρα του ευαγωνίζεστε, δεν καταλαβαίνει καν τι είναι ο αθλητισμός. Ο άνθρωπος νομίζει ότι ο αθλητισμός είναι ο παθισμός. Προέρχεται από γνωστές καταστάσεις. Που τον ΑΠΟΕΛ, είναι κρυφό να το πούμε, και συμπεριφέρεται με αυτόν τον τρόπο. Επειδή δεν αντιλαμβάνεται τον κοινωνικό θεσμό τον οποίο υπηρετεί. Γιατί αν μιλούμε για τον governmental sector στον χώρο του αθλητισμού, των κρατικών οργανισμών που εκπροσωπεί τον αθλητισμό, μιλούμε για θεσμό πλέον, κοινωνικό θεσμό. Υπάρχει μια θεσμοθέτηση. Και ο πρόεδρος του ΚΟΑ είναι θεσμός ο ίδιος. Οπότε πώς μπορείς να διορίσεις πρόεδρος της Δημοκρατίας σε αυτόν τον θεσμό έναν άτομο το οποίο δεν διέπεται από τις αξίες, τέλος πάντων. Προφανώς ήταν Ξέρουμε. ισχυρός υποστηριχτής του. Ξέρουμε. Λοιπόν, ένα χρόνο μετά κυκλοφόρησε η απόφαση του γνωμοδοτικού. Και εγώ και κάποιοι άλλοι συναδέλφοι ήμασταν μέσα στο shortlist, γιατί είναι 9 θέσεις. Για την κάθε θέση υπήρχαν 3 υποψήφοι. Εγώ μέσα. Έφυγε από το γνωμοδοτικό. Άρα ο Αρέστη, ο οποίος ήταν το γνωμοδοτικό, έκανε καλά η δουλειά του. Ενώ εγώ πυροβολούσα τον αρχικά των συγκεκριμένων. Όταν είδα τη λίστα, που πήγε στη Βουλή, αλλά κυκλοφόρησε ένα χρόνο μετά, είπα λάθος μου, μea culpa, δεν φταίει το γνωμοδοτικό. Το παιχνίδι να γίνει και μετά. Σε επίπεδο, στα χαρτιά είναι υπουργός παιδείας, που έκαμε ένα point, αλλά ξέρουμε στην ουσία ποιος διόρισε ποιους. Υπάρχει μια σχέση αλληλοεξάρτησης. Φανερών. Όλα κρίνονται σε όλη την Προεδρία στους ψήφους. Και πώς θα διεκδικήσει ξανά το 28, πώς θα ξανακάνει branding και να συντηρήσει σώμα των ψηφοφόρων. Και μιλούμε για το ΑΠΟΕΛ, το οποίο είναι παραδοσιακά δεξιόν. Προφανώς ο πρόεδρος του ΚΟΑ μάλλον έχει τις σχέσεις του με τους οπαδούς του ΑΠΟΕΛ και προφανώς δεν πρέπει να φύγει πουτσαμέ, γιατί αν φύγει πουτσαμέ είναι να κατσωθεί το ΑΠΟΕΛ στο Χριστοδουλίδη. Αν τον πάυσει για παράδειγμα, αμέσως δεν ξέρουμε να μπορεί. Λοιπόν, οπότε αντιλαμβάνεσαι ότι δεν μπαίνουν, δεν υπάρχει αξιοκρατία, δεν μπαίνουν τα κατάλληλα άτομα σε θέσεις που πρέπει να μπουν. Οι υπόλοιποι του ΔΣ έχουμε άτομα τα οποία έχουν φανερά ζητήματα σύγκρουσης συμφερόντων, είναι και με προσωπικές ατζέντες, ανεπάρκειας. Εγώ διαφωνώ, anyway, γενικά πιστεύω ότι πρέπει να κλείσει το πράγμα μόγκο. Δεν γίνεται να έχει έναν οργανισμό ο οποίος να έχει ΔΣ που να είναι appointed και να μπαίνει όποιος να είναι. Καλύτερα να έχει έναν υφυπουργείο, να έχει να κάνεις με έναν υφυπουργό και με έναν γενικό διευθυντή ο οποίος να είναι εκείνος που στην ουσία είναι ένα διοικεί
ή να κάνει τη δουλειά μες στο Ίσως να ξεπεράστηκε ο ιστορικός ρόλος του ΚΟΑ. μιλούμε για έναν οργανισμό ο οποίος από το 1969 έχει, δεν ξέρω πόσους υπαλλήλους, μιλούμε για πάρα πολλούς υπαλλήλους και ξέρουμε διαχρονικά πόσο πολλοί είναι οι υπαλλήλοι. Ήταν τον καιρό που ψήφισμε να σε σύρω στον ημικρατικό, ψήφισμε να σε βολέψω, να ανοίξουμε θέσεις κτλ. Και συνεχίζεται το legacy, το οποίο είναι κακό legacy, πολλά κακό legacy. Και κατάντησε να είναι ένας οργανισμός ο οποίος είναι δυσκίνητος, υδροκέφαλος. Λοιπόν, και παρασιτικός πλέον. Και πολλές φορές ανεγκέφαλος. Λοιπόν, οπότε νομίζω πρέπει όλοι να μιλούμε για το τέλος του οργανισμού. Ο Χριστοδουλίδης, ξέρεις, ο πάντα είμαι που γίνω σου, είτε βουλευτικές είναι, είτε προεδρικές είναι, ζητώ στρατηγικό. Εγώ είμαι άνθρωπος πέραν της κοινωνίας, στα μεταπτυχιακά μου sports management. Και διδάσκω sports management. Όταν κάνεις management, το πρώτο πράγμα που βάλεις κάτω, σε μια εταιρεία για παράδειγμα, είναι το όραμα σου, η αποστολή σου, οι στόχοι σου, και μετά κάνεις ένα στρατηγικό πλάνο με βάση Κίνα. Είναι έτσι. Λοιπόν, εγώ θεωρώ στις εκλογές, στην πολιτική αρένα, είναι τα προεκλογικά προγράμματα. Λοιπόν, εγώ τι θα έκανα, θα ελάλουν. Αν είμαι πρόεδρος της Δημοκρατίας, κάθε 6 μήνες θα έρχομαι σε μια διάσκεψη τύπου, μια δημόσια διαβούλευση, να σας βάλω όλους μες στο Ελευθερία να μιλήσουμε κιόλας. Το πρόγραμμα το εκλογικό, υποσχέθηκαν τα πράγματα. Ως που φτάσαμε. I will hold you accountable. Τούτον είναι το point. Το ίδιο θα κάνουμε με ένα βουλευτή. Τίποτα ξέρεις φίλε μου, έκαμε στα. Είναι έτσι που να σε αξιολογήσω. Και πάμε στο κομμάτι της αξιολόγησης. Είμαστε λαός που δεν θέλουμε να αξιολογούμαστε. Υπάρχει τούτη μονιμότητα. Και εντάξει, αν μας πιάει κανένας έτσι και βρεθούμε red-handed που λέμε στα αγγλικά, ενοχή, να βρω μια καλή δικαιολογία, δεν το κάνω, αλλά θα το κάνω. Λοιπόν, ο Χριστοδουλίδης μιλάει για υφυπουργείο αθλητισμού. Δεν το έκαμε. Και όχι μόνο δεν το έκαμε, on his watch, δηλαδή τώρα στη διακυβέρνηση του, να πάμε για το δεύτερο χρόνο που είναι ο οργανισμός, δεν έχει γενικό διευθυντή. Το Συμβούλιο δεν έχει εκτελεστική εξουσία. Δεν μπορεί καν να διαχειριστεί λεφτά. Ενώ ο τεχνοκράτης που διαχειρίζεται. Δηλαδή, παρανομούν όταν μιλούν οι εφημερίδες για ποινικά ζητήματα, ποινικά δικήματα του ΔΣ. Υπάρχουν. Δηλαδή, δεν μπορείς να χειριστείς χρήμα του δημοσίου στα ΔΣ. Πρέπει να υπογράψει ο γενικός σου διευθυντής. Και ακόμα δεν έχουμε γενικό διευθυντή. Τούντα έργα που ανακοινώνονται, κάτι κολυμβητήρια που βλέπω, κάτι. Θέλεις να σου απαντήσω ή κατάλαβες να που συμβαίνει? Κατάλαβα, αλλά θα καταγραφεί όμως. Επιάπτερο είναι. Τάσσουμε. Το κολυμβητήριο της Λευκωσίας που έγινε, η απόφαση υπάρχει από τον προηγούμενο πρόεδρο της Δημοκρατίας και τα παρόν λεφτά δοθήκαν στην προηγούμενη θητεία, ενώ είχαν ακόμα μέσα γενικό διευθυντή. Του δικαιοποιηθήκαν το. Και έταξε ότι να κάνει την ανακαίνιση του άλλου κολυμβητηρίου, αλλά δεν μπορεί να κάνει. Εκ των πραγμάτων δεν μπορεί να κάνει. Οπότε. Έχω μεγάλο πρόβλημα με τον ΚΟΑ, γιατί εμένα φοράμε ο ΚΟΑ προς το παρόν, δεν θα μιλήσω για τον ρόλο του στο να προάξει αθλητικό. Έχει κάποια κομμάτια του ΚΟΑ, κάποια τμήματα του ΚΟΑ που κάνουν εξαιρετική δουλειά. Το Άγω για παράδειγμα. Τα τελευταία χρόνια κάνουν εξαιρετική δουλειά. Προχτές έκαναμε εμείς event, σαν πάση που φάμε 4 πανεπιστήμια, 100 be active. Έχουν θεσμούς στους οποίους τρέχουν και τρέχουν αποτελεσματικά. Δεν ξέρω για αγωνιστικό αθλητισμό γιατί δεν είναι το πεδίο μου. Δεν γνωρίζω τι που συμβαίνει. Έχουμε όμως πολλά καλούς σχεδιασμούς. Στα χαρτιά, οι παροχές που πιάνουν οι αθλητές υψηλής απόδοσης, το πρόγραμμα του ΕΣΙΑ που είναι τα ταλέντα κτλ. Και να λειτουργούν σωστά. Εμένα αφορά με το κομμάτι του γυμναστηρίου. Γιατί ο νόμος ο δικός μας ορίζει τον ΚΟΑ ως τον οργανισμό ο οποίος ασκεί εποπτεία. Και δεν το κάνει ποτέ. Δεν το κάνει όμως. Όχι. Ούτε τώρα το κάνει. Δηλαδή τώρα τους λίγους ελέγχους που αν και κάνουν, ελέγχουν τα κτηριακά. Έλεξαν ποτέ προσόντα. Και πώς το, άκου τώρα η μημάθεια, πώς το καλύπτουν, μα έλαβαν οι κανονισμοί μας ότι ένα ελέγχον προσόντα. Εν το λένε οι κανονισμοί σας επειδή λέει το νόμος. Και πρέπει τα δυο πάμε μαζί είναι. Εφαρμόσεις. Εν μπορείς να πιάσεις κανονισμούς αποσπασματικά. Τους κανονισμούς κάνεις τους μαζί με ο νόμος σε συνάρτηση. Ενώ ο νόμος πρώτος και μετά είναι οι κανονισμοί. Και φωνάζουμε χρόνια τώρα για την εποπτεία. Είμαστε σε καλό δρόμο.
και μετά έφυγε η γενική διευθύντρια. Υπήρξε μια εποχή που ο ΚΟΑ ήταν λίγο πιο έτσι στέρεος. Δηλαδή, θυμούμαι κάποιες εποχές με Καρτακούλη, ήταν λίγο πιο γνώστης. Καρτακούλης επαρέτησαν τους στα... Νομίζω έφυγε με το Μαρίνο Καρτακούλης. Όχι. Όχι. Έβαλαν του πιέσεις που αλλού και σταμάτησαν. Εμπήκεν, είδαν και παρατήθηκε. Λοιπόν, εγώ θεωρώ ότι δεν είμαι προκατελημένος, παρόλο που είμαστε συναδέλφοι με την Μέρη, την Χαραλάμπους Παπαμελτιάδος, την πρώην Γενική Διευθυντρία. Όσοι με ξέρουν ότι ακόμα και σαν φίλοι μου και κριτικοί να σκούσαρεις και πυροβολούσα λογκώα, ακόμα και όταν ήταν γίνει Γενική Διευθυντρία. Γιατί τον πρέπει να κάνω. Τον πρέπει να κάνω, τόσο είναι ο ρόλος μου. Αλλά, επειδή ζήσαμε πολλά χρόνια χωρίς Γενικό Διευθυντή του ΚΟΑ, το ότι διορίστηκε η Διευθύντρια του ΚΟΑ το 2018 νομίζω και ήταν ως πέρσι, ήταν οι περιόδους στις οποίες κάποια πράγματα μπορεί να κυλούσαν αργά, μεν, αλλά κυλούσαν. Και τουλάχιστον είχαμε και έναν άτομο να του ζητούμε τα αρέστα. Να του ζητούμε αρέστα. Τις μέρες ήταν πολλές φορές που ζητήσαμε αρέστα. Κάναμε ωραία πράγματα. Γιατί ήταν δύσκολα τα χρόνια στα οποία ήταν η Γενική Διευθυντρία και τα δύσκολα χρόνια στα οποία ήμουν πρόεδρος του ΠΑΣΥΠΕΦΑΓΟ, είχαμε την πανδημία. Καταφέραμε, είμαστε από τις λίγες χώρες στην Ευρώπη, μπορεί να μην το ξέρω εγώ το πράγμα, ή μπορεί να μην το διαπίστωσε. Είμαστε από τις λίγες χώρες στον κόσμο που μετά το πρώτο lockdown καταφέραμε να έχουμε παροχή υπηρεσιών άσκησης με κάποιον τρόπο, είτε one-on-one, είτε με mid-chan groups, είτε εκτός, καθ' όλη τη διάρκεια της πανδημίας. Και αυτό ήταν κάτι το οποίο καταφέραμε επειδή συνεργαστήκαμε εμείς σαν γυμναστές με τον ΚΟΑ, με την Γενική Διευθυντρία και με κάποια μέλη του ΔΣ τότε, τα οποία είχα βούληση, και πηγαίναμε στο Υπουργείο Υγείας και βάλαμε κάτω τα δεδομένα και λέμε: παιδιά, γίνεται. Δεν μπορούμε να κλείσουμε την άσκηση. Πρέπει με κάποιον τρόπο, στα πλαίσια εκείνου που λέτε εσείς, σαν επιδημιολογική ομάδα, να έχουμε. Και κάποτε ήταν ένας με έναν, κάποτε ήταν group sessions, κάποτε ήταν μόνο outdoor, αλλά είχαμε. 2 χρόνια. Δηλαδή, όταν συνεργαστήκαμε και όταν πέσαν οι αντιστάσεις του είμαι authority, ελάτε κοντά να μας δώσετε συμβουλές, γιατί όντως διούσαμε λύσεις. Και εμείς προς τον ΚΟΑ και ο ΚΟΑ... Χρειαστήκαν τα. Είναι πολύ καλό το πράγμα. Ένας τεχνοκράτης δεν ξέρει τα πάντα, και ούτε οφείλει να ξέρει τα πάντα. Μαγκιά μεγάλη να κάνεις delegate. Να πάει στη βάση σου να ρωτήσεις. Ναι, έλα μέσα, δώσ' μου συμβουλευτική, δεν έχει πρόβλημα. Και τι να πω εγώ, ξέρεις, έρχομαι από ένα μικροσκοπικό οργανισμό και με ενδιαφέρει. Πολλές φορές που η κοινωνία των πολιτών συνεργάζεται με το κράτος για να γίνουν πράγματα. Και η περίοδος ήταν καλό παράδειγμα. Και κάναμε το, καταφέραμε το. Και νιώθω πολλά περήφανος για τη σχέση που είχα με τον ΚΟΑ και την επιδημιολογική ομάδα τα 3 χρόνια της πανδημίας. Έκαναμε αρκετά πράγματα και σαν ΠΑΣΥΠΕΦΑ. Άλλαξε πολλά εικόνα μας τότε. Εντιαμε που φάνηκε όντως η χρήση του γυμναστή. Τα βίντεο που έκαναμε, οι συμβολές που δώσαμε του κόσμου ήμασταν πολλά δραστηροί. Και που πιάσες και εσύ προσωπικά να γνωρίσεις που τον κόσμο των γυμναστών, νομίζω. Ίσως. Εγώ και που άκουσα το όνομα σου και που σε ξεχώρισα, διότι και οι γυμναστές είδα στο πρόσωπο σου κάποιον που μπορεί να τους πάρει ένα βήμα παρακάτω. Τούτο θέλω. Και εγώ διαλύω την τελευταία μου θητεία. Ενώ σε 2 μήνες έχουμε εκλογές, εγώ θα ξαναβάλω. Έκανα 3 θητείες. Ρωτήσαμε γιατί ως παιδιά, όταν μιλώ για χρηστή διακυβέρνηση, εννοώ το. Όταν μπήκα το 19... Υπάρχει κόσμος να λάβει μετά από σένα. Φρόντισα πριν τις τελευταίες μου 2 θητείες να φέρω κόσμο κοντά. Να δω ποιοι είναι εκείνοι που πιθανόν να εμπνευστήκαν, πιθανόν να θέλουν να αναλάβουν κτλ. Ήρθαν κάποια άτομα κοντά. Και νομίζω αφήνω το σύνδεσμο, αν κλείσω την τελευταία μου, γιατί και εγώ πάντα λειτουργώ με πρόγραμμα. Το 19 έβαλα και εγώ στρατηγικό πλάνο. Τον οποίο παρουσίασα, όπως σου είπα, δεν λέω τα μόνο για τους άλλους, κάνω το και εγώ. Έκανα ένα στρατηγικό πλάνο. Το οποίο παρουσίασα σε γενική συνέλευση, παρουσίασα σε επαρχιακές συναντήσεις και όπως παιδιά του να πράγματα θέλω να κάνω. Δεν έγιναν όλα μια θητεία. Καθυστερήσα λίγο με την πανδημία. Είμαι και είμαστε, γιατί ως τώρα αλλάξαν 3 συμβούλια. Κάποιοι πρωταγωνιστές είναι ήδη, κάποιοι εφίαν. Ευελπιστώ ότι τέλος του Νιόβρη, αρχές του Δεκέμβρη, θα τελειώσει η κουβέντα με την νομοθεσία, με τον νόμο. Αν τελειώσει η κουβέντα με τον νόμο, δηλαδή φεύγω
διώντας έναν νέο νόμο, μεγάλων, ισχυρότατων όπλων, αλλάσει την εικόνα του κλάδου, θεωρώ ότι μπορώ να φύγω ήσυχος. Εκείνος που να λάβει μετά, απλά μπορεί να πιάνει ο νόμος και να πηγαίνει κάπου. Και να μάθει τη δουλειά όπως την μάθα και εγώ. Εγώ δεν ξέρα τι. Απλά μελέτουν. Απλά μελέτουν και βάλω νόμο να δουλεύει. Ήταν κάποια γνώση την οποία είχα από τις σπουδές μου, κάποια γνώση που είχα από το διδακτορικό μου, κάποια γνώση που το πώς πιθανόν να λειτουργούσαν τα πράγματα. Αλλά θυμώ την πρώτη φορά που φανίστηκα στην Επιτροπή Παιδείας της Βουλής, νιώθα αδέος. Την τελευταία φορά που πήγα στην Επιτροπή Παιδείας της Βουλής, ήθελα να πάω flip-flop. Αντιλαμβάνεσαι, ναι. Λοιπόν, οπότε πιστεύω ότι να υπάρχουν συνεχιστές. Προσπαθούμε να εμπνεύσουμε την νέα γενιά. Έχει χρόνια που έχουμε γυμναστές homegrown, που τα κυπριακά πανεπιστήμια, παιδιά που μας βλέπουν στα πανεπιστήμια κάθε μέρα, ζουν μας σαν καθηγητές τους. Δεν είναι λοιπόν εμπνευσμένοι ή θέλουν να εμπνευστούν ή θέλουν να έχουν και ρόλο σε το πράγμα, αλλά δεν θέλουμε τους ούλους. Θέλουμε εκείνους οι οποίοι να έρθουν κοντά και να willing να... Είναι θελοντισμό που κάνουμε, να χτίσουμε στο πράγμα, δεν κάνουμε λεφτά. Έχει ο κόσμος που νομίζει ότι πληρωνόμαστε μόνο το πράγμα. Υπάρχει δεύτερη δουλειά, αλλά χωρίς λεφτά. Και εμένα... Η ανταπόδοση κοινωνική που λέγαμε. Εγώ είχα και προσωπικό κόστος. Δηλαδή, έκανα πάρα πολλούς εχθρούς, εκείνοι που είχαν συμφέροντα, εκείνοι που είναι οικονομικά συμφέροντα, που είχαν, άρα μιλούμε και για επικίνδυνες καταστάσεις. Πάει να πειράξεις τα λεφτά κάποιου, ο οποίος είχε ένα ατζέντα. Είχα σίγουρα θέματα με το πανεπιστήμιο μου κάποιες φορές που ήμουν έντονος. Δηλαδή δεν έχει κανένα πανεπιστήμιο που θέλει τον διδάσκοντα να πυροβολά τους θεσμούς. Παρόλο που γενικά που το πανεπιστήμιο μου βρίσκω πολύ στήριξη και αντιλαμβάνονται ότι in principle το που κάνουν είναι πάρα πολύ σωστό, γιατί προστατεύω και τα συμφέροντα του πανεπιστημίου και του προγράμματος μας. Κάποτε μπορεί να είμαι λίγο δύσκολος να με καταπκείς. Λοιπόν, αλλά εντάξει. Θα το πιάσω τώρα σαν αφορμή για να δούμε ένα τελευταίο πράγμα, γιατί έχουμε, από ό,τι καταλαβαίνω, συμπληρώσει το χρόνο μας. Είσαι αρκετά έντονος στα θέματα του κληρικαλισμού, στα θέματα μιλάς για συγκεκαλυμμένη θεοκρατία. Εν το πάμε πριν. Ναι. Και σκεφτόμουν, επειδή έχεις φτάσει να κάνεις μια αξιολόγη καριέρα ως ακαδημαϊκός, αλλά και ως συνδικαλιστής στον χώρο του, στον κλάδο σου, γενικά έχεις μια αξιοπροσέκτη παρουσία γενικά. Άλλοι στη θέση σου ίσως να προτιμούσαν να μην θίγουν τόσο έντονα τα ζητήματα, γιατί για τον branding μου, για το ίσως, image ναι. μου. Και λέω Αντώνης, το branding μου έναν τούρεν. Ακριβώς. Εγώ είμαι εκείνος που λέει τα πράγματα που όλοι σκέφτονται, αλλά κανένας δεν το να πει. Εν το κάνω επιτιδευμένα, τούτος είμαι σαν άνθρωπος. Ενώ ήμουν πάντα μη κομφορμιστής που πολλά μικρή ηλικία. Απλά σε κάποια φάση ήβρα τον τρόπο να το κάνω να είναι και παραγωγικό. Δηλαδή να ενοχλήσω εισαγωγικά το κατεστημένο. Δεν μπορεί να υπάρξει αλλαγή αν δεν σπάσουμε αυκά. Και θέλει λίγη τόλμη το πράγμα. Δηλαδή, αν δεν δοκιμάσουμε κάτι νέο, το οποίο σίγουρα ενοχλά το reality, τα στάσιμα νερά κτλ. Αν μιλήσουμε ανοιχτά για όλα τα ζητήματα, θα γίνει ποτέ. Θα πάμε ποτέ μπροστά. Είναι δυνατόν το 2025 να φέρνουν κόκκαλα, κρανία, παντόφλες, whatever, να τα κατεβάζουν που τα αεροπλάνα με τιμές αρχηγού κράτους. Και λεφτά. Να τα περιφέρουν. Και μόνο τούτο. Εγώ τον Εφρέπονται πριν 2 χρόνια μάζεψε σακούλες με ευρώ, περιφέροντας κόκκαλα, λέγοντας του Άγιου Τάδε. Τούτο είναι ο ρόλος είναι το εκκλησιαστικό μάρκετινγκ. Γιατί εκείνοι πουλούν το προϊόν τους. Έκανα κάποτε μια ανάλυση και σε εκπομπή και γραπτός για το εκκλησιαστικό μάρκετινγκ. Το προϊόν που πουλά, το πώς το πουλά κτλ. Και μάλιστα πουλά σε ένα προϊόν το οποίο θα το χαρίσει. Να το χαρίσει μετά θάνατο. Ναι. Λοιπόν, λύσου όμως ξέρει ακριβώς τον πιο βαθύ φόβο που έχουμε όλοι μας. Το θάνατο. Και διάσου μια λύση. Λοιπόν, αν την ίδια στιγμή έχει τα πλοκάμια του τούτος οργανισμός, του η εταιρεία, στις πιο αθώες ψυχές, που πολλά είναι η ηλικία από σχολείο, και ξεκινήσει να σου προκαλεί τρόμο πρώτα,
μετά να σου διδάσκει το κόνσεπτ της αμαρτίας, να σου διδάσκει ότι είσαι απραϊόρι κακός, αμαρτωλός και εξαρτάσαι από μένα για να σε βοηθήσω, τότε είσαι πελάτης. Τελειώσες. Είσαι πελάτης. Κυκλοφοράς φοητσιασμένος, κάνεις προσευχή όλη μέρα, διερωτάσαι αν το που κάνουμε σε σωστό. Καλό είναι σωστό. Βλέπει με, δεν με βλέπει. Ξέρεις ποιο πράγμα πολέμα πολλά και όχι τυχαία. Ούλες οι κοινότητες, όχι μόνο στο χριστιανισμό, ούλες οι θρησκείες πολεμούν το σεξ. Λοιπόν, είναι το μόνο πράγμα το οποίο να καταφέρει να σε πείσει να δαμάσεις την πιο αρχαίγονη σου ορμή. Τελειώσες. Τελειώσες, έχεις πελάτη. Τόσο απλό. Λοιπόν, τούτο είναι ο ρόλος της Εκκλησίας. Να πεις τώρα, εγώ είμαι πολλά χαλαρός σε αυτό το πράγμα. Κάνουν το κομμάτι τους. Δικαιούνται να δοκιμάσουν να πουλήσουν. Λοιπόν, εμείς από την άλλη πλευρά πρέπει να είμαστε το εμπόδιο και αντίσταση. Και αντιπολίτευση. Ακριβώς. Λοιπόν, γιατί λέω θεοκρατία. Σε μια κοσμική κοινωνία, αν εμείς υπολείθετε στα χαρτιά, είμαστε κοσμικό κράτος, έτσι. Δεν είμαστε χριστιανική δημοκρατία της Κύπρου. Είμαστε κυπριακή δημοκρατία. Στα χαρτιά. Κοσμικό κράτος με σύνταγμα κτλ. Αν παρακολουθήσεις την καθημερινότητα στα σχολεία μας. Ξέρω ακριβώς. Και στη δημόσια ραδιοτηλεόραση επιμένω, διότι πάει πακέτο με το δημόσιο σχολείο. Εννοείται. Καταλαβαίνεις ότι δεν έχουμε ανάγκη θρησκεία. Μα γι' αυτό που σου λέω, ότι όταν λέω και καλυμμένη θεοκρατία, έχουμε όλα τα χαρακτηριστικά. Δηλαδή, όταν μπεις μέσα σε ένα σχολείο, και όχι μέσα, εικόνες Αγίου μέσα στις τάξεις. Φέρνεις τον παπάν τις πρώτες μέρες να σου κάνει αγιασμό. Δεν ξέρω, πάνε σε οργανωσμούς εκκλησιασμούς βεβαίως. Παπάδες μέσα στα σχολεία για εξομολόγηση. Πρωινή προσευχή. Ναι, οκ. Εξομολόγηση. Έρχονται ακόμα για εξομολόγηση. Είναι τα θέμα για τα προσωπικά δεδομένα. Όχι, έρχονται. Άρα. Δεν είναι υποχρεωτική φυσικά, αλλά έρχονται. Υπάρχουν εκκλησιασμοί. Και μιλούμε για την προώθηση μόνο μιας θρησκείας. Ούτε μας ενδιαφέρει αν υπάρχουν, για παράδειγμα, στο σχολείο καθολικοί, μουσουλμάνοι, άλλοι, οτιδήποτε άλλοι. Όχι. Ή ακόμα και άθρησκοι. Που να σου δηλώσει ένα μωρό άθρησκο, λέει, μα τι άθρησκος. Πού να τον εντάξω. Πού να τον βάλω τον άθρησκο. Ή του φαίνεται περισσότερο παράξενο ότι κάποιο παιδάκι δηλώνει άθρησκο παρά ότι δηλώνει θρησκευόμενο. Καλά, πότε προλάβει 8 χρόνων και 9 χρόνων και θρησκευόμενο. Ξέρεις, η θρησκεία είναι γεωγραφικό ζήτημα. Ναι, και εθνικό ζήτημα. Όχι, εγώ πω αλλού. Είναι γεωγραφικό ζήτημα. Πού θα γεννηθείς. Ακριβώς. Ανεγεννιάσουν. Και λέω το πολλά χαρακτηριστικά. Οι παρόντες, εμείς που ήμασταν τα μένα, γεννιόμασταν λίγο πιο βόρεια. Κάτω στη Συρία. Μια γραμμή. Όχι, θα απέναντι. Δεν είναι σου κάτι άλλο. Ακριβώς. Ενώ, γιατί η θεοκρατία. Άρα έχει τα πλογάμια μέσα στο σχολείο. Εσύ που είσαι φορολογούμενος και εγώ είμαι φορολογούμενος, αλλά εμπιστεύομαι πουθενά και θέλουμε το παιδί μας να πάρει σωστή κοσμική γνώση, να μάθει επιστήμη, να μάθει την εξέλιξη, να μάθει τους δεινόσαυρους, δεν τα πιάνει. Όχι. Άρα αδικάς με εμένα που σε πιαρώνω. Συμβάλλω στο θεσμό του δημοσίου σχολείου. Μετά, ο κάθε υπουργός παιδείας πιάνει approval από τον αρχιεπίσκοπο. Φιρμάνια από τους υπουργούς παιδείας κάθε εθνική γιορτή, η οποία είναι και θρησκευτική γιορτή. Έλεγχος της ύλης. Πολλά σημαντικό. Πριν 10 χρόνια ευκάλαμε έξω, ανακαλύψαμε το εντελώς τυχαία. Βιβλίο βιολογίας, πρώτης λυκείου. Βιολογίας, επαναλαμβάνω το. Και είχε μέσα το κεφάλαιο της βιοποικιλότητας. Πες μου, εσύ τώρα, ποιος πιστεύεις ότι ήταν μέσα. Ποια φιγούρα από την... Ποιος σας κανένας... Ο Νόε με την κυβωτόν του. Και λέμε στο βιβλίο της βιολογίας ότι ο πρώτος ο οποίος ευθύνεται βιοποικιλότητα, γιατί η βιοποικιλότητα ήταν ο Νόε. Επειδή πήραν τα ζωάκια μέσα στα... Σε φύλαξαν τα. Άρα έχουμε biodiversity. Αν είναι ποτέ δυνατόν. Να σου πω ένα περιστατικό πριν κάποια χρόνια. Μοιραστήκαν βιβλία με αναφορά στο Δαρβίνο. Για, νομίζω η Ευρωπαϊκή Ένωση που τα μοίρασε. Και έμειναν στις αποθήκες. Δεν έπιαν καν στα παιδιά. Ναι. Η θεωρία της εξέλιξης ήταν, επειδή έχω φίλους μου οι οποίοι είναι βιολόγοι, πανεπιστημιακοί βιολόγοι, επιέναν στο Υπουργείο Παιδείας να μιλήσουν με τους επιθεωρητές της βιολογίας, ο ένας τυχαίνει να είναι και ιερωμένος. Λοιπόν, και ήταν subject να τον πείσουμε. Τι σημαίνει ρε παιδιά να τον πείσετε. Τι σημαίνει να τον πείσετε. Μιλούμε για επιστημονική θεωρία.
Και θεωρία, ξέρεις, κάνουν το οι πιστοί, δηλαδή, θεωρητικό. Θεωρία. Όχι, scientific theory κάτι άλλο. Απλά δεν το ξέρετε. Λοιπόν, πας στη διακριτική του ευχέρεια να θα το βάλει ή όχι μες στην ύλη. Για όνομα του Θεού. Του ανύπαρκτου. Οπότε, αντιλαμβάνεσαι έχουμε σοβαρά προβλήματα. Δηλαδή, και τούτο όλο είναι απομονωμένο. Δηλαδή, ο ρόλος της Εκκλησίας στο σχολείο πάει στο πάθημα της ιστορίας. Βεβαίως. Πάμε πίσω γύρω που λέμε πριν για την Κυπριακή ιστορία. Ο εθνικός αγώνας, Βεβαίως. κάτω από τους Οθωμανούς, Κυπριανός κτλ. Αλλά κανένας λέει ότι. Κάτω από τους Οθωμανούς, η Εκκλησία της Κύπρου Δεν έχασαν τίποτε η Εκκλησία της Κύπρου από τους Οθωμανούς. έγινε αυτή που είναι. Α, μπράβο. από τους Οθωμανούς. Δεν έχασαν τίποτε. Μάλλον εδράτζασαν. Αλλά Έγινε αυτή εμείς που είναι. μιλούμε για τον Κυπριανό. Των εθραρχικών της χαρακτήρα και των εξουσιαστικών της χαρακτήρα Ναι. και των οικονομικών της χαρακτήρα. Η Εκκλησία έπεσε επί των και στην Οθωμανών. Κύπρο και στην Ελλάδα το 18ο αιώνα ήταν χεράκι με τους Οθωμανούς. Και αντιπρόσωποι της πύλης. Και με την πύλη και τα λοιπά. Οπότε τίποτε, ούτε κρυφά σχολιά υπήρχαν, ούτε ευλογήσαν την Επανάσταση. Τούτα είναι τα πράγματα τα οποία. Καταραστήκαν την Ναι, Επανάσταση. εννοείται. Τούτα είναι τα πράγματα τα οποία δεν λέγονται όμως. Θέλουμε να πιστεύουμε ότι είμαστε. Και είναι τραγικό το πράγμα. Η νήσος των ηρώων και των Αγίων. Τον Αγίο. Αναδεικνύουμε με μεγάλη ευκολία ήρωες και στους τελευταίους. Το 1996, έναν άτομο το οποίο τραγικά το δολοφονήσαν, έκαναμε τον ήρωα, δολοφονήθηκε ο άνθρωπος, και έναν άλλον ο οποίος πήγε να πάσει σε σημαία Βάζει σημαία. που δεν θέλω να μιλήσω για έναν άνθρωπο ο οποίος επέθανε, αλλά ξέρουμε το προφίλ του συγκεκριμένου, αμέσως ήρωες. Επειδή, ξέρεις, διαρωτάσαι γιατί θέλουμε στον τη χώρα να έχουμε ήρωες και Άγιους. Δεν έχουμε τίποτα άλλο να δείξουμε. Και συχνά ο Αρχιεπίσκοπος ο νέος, Γεώργιος, καλεί τους πιστούς και την νεολαία να ξαναδώσει το αίμα της. Δηλαδή στις εγκυκλίους του αναφέρεται σε νέους αγώνες, σε θυσίες που πρέπει να γίνουν. Σε θυσίες. Τι θυσίες πρέπει να κάνουν. Είναι πολύ εύκολο για έναν αρχιεπίσκοπο ο οποίος κάθεται πίσω να βγάλει πύρνους λόγους. Είναι το κλασικό που συμβαίνει παντού. Γιατί σε έναν πόλεμο δεν μου συμβαίνει. Είναι νεαρά άτομα τα οποία πεθανίσκουν για γέροντες ή μεσήλικες οι οποίοι δεν θα χάσουν ποτέ τίποτε. Ναι. Τούτο είναι κλασικό. Κάθε πόλεμο. Σε κάθε πόλεμο, όχι μόνο στην Κύπρο, παντού. Είναι τραγικό. Και εγώ τον που λέω, για να καταλήξουν και να κάνουν κύκλο, τούτη η χώρα δεν αγαπήθηκε ποτέ. Ζούμε. Δεν αγαπήθηκε ως έχει. Αγαπήθηκαν κάποιες μορφές της, αυτές που θέλουμε εμείς να αγαπήσουμε. Ας πούμε την ελληνικότητα της, που είναι αφισβήτητη η ελληνικότητα της, αγαπήθηκε μόνο αυτή. Δεν αγαπήθηκε η πολυπολιτισμικότητα της. Εκείνο θα πρέπει να αγαπηθεί. Κατά ακρίβεια. Είναι αυτή, η Κύπρος μας είναι αυτή, με τον Τεκέν της, με τον Λάζαρο της, με το... Θα έπρεπε να ήμασταν παράδειγμα multiculturalism. Έτσι. Θα πρέπει να το αγκαλιάζαμε το πράγμα. Λοιπόν, επειδή δεν έχουμε τίποτε να δείξουμε, επειδή είμαστε μια χώρα η οποία ήταν σε διαρκή κατοχή, δεν επεράσαμε αναγέννηση. Δεν επράσαμε διαφωτισμό. Τούτο. Δεν επεράσαμε αναγέννηση διαφωτισμό. Λοιπόν, δεν έχουμε τίποτα να δείξουμε στη σύγκριση με άλλες χώρες της Ευρώπης. Κατασκευάζουμε πράγματα. Κάνουμε μυθοπλασία. Γι' αυτό έχουμε αγίους και ήρωες. Και είναι τραγικό το πράγμα. Αν αγαπούσαμε τη χώρα λίγο παραπάνω, μπορούσαμε να έχουμε μοντέρνους ήρωες. Και έχουμε. Έχουμε. Απλά μοιάζουν την προβολή που πρέπει να πιάνει. Έχουμε πολλά λαμπρούς επιστήμονες. Έχουμε λαμπρούς καλλιτέχνες, διάφορες τέχνες. Έχουμε αθλητές. Έχουμε άτομα τα οποία κάνουν πράγματα. Τούτε είναι οι μοντέρνοι μας ήρωες. Δεν χρειάζεται να έχουμε άλλους. Δεν χρειάζεται να μιλούμε για απελευθερωτικούς πολέμους, ούτε για θανατικά. Είναι εκνευριστικό το πράγμα. Είναι εκνευριστικό να. Και καθηλωτικό. Ναι. Διότι δεν μας αφήνει να προχωρήσουμε. Όχι, νομίζω ο λόγος που είμαστε έντονοι και ηθικιό είναι επειδή σε αυτή τη φάση που μιλούμε, η Κύπρος είναι σε μια στασιμότητα. Είναι σε μεγάλη στασιμότητα. Και μη σου πω και σε πισωγύρισμα. Ναι. Εγώ νιώθω σαν πολίτης ότι αν ένιωθα πριν 20 χρόνια ότι υπήρχε φως στην άκρη του τούνελ. Σκοτεινιά. Τώρα Σκοτεινιά. δεν πάει πουθενά. Προσπαθούν πώς να βγάλουν ένα άτομο, μάλλον υπάρχει ένας υποψήφιος ο οποίος είναι
το άτομο που λέει τα σωστά πράγματα, να μιλάει για μια ενωμένη Κύπρο, μιλάει για Κύπρο Ευρωπαϊκή κτλ. Και εμείς Κάνουμε αμέσως ό,τι μπορούμε να με ευκεί. να μην ευκεί, όπως έκαναμε και με τον Ακιντζή. Να του κόψουμε τα πόθηκια του, να μην ξαναυκεί, διότι δεν μας βολεύει ένας τουρκοκύπριος ηγέτης, ο οποίος να θέλει ειρήνη και συνεννόηση. Επειδή βολεύει μας να υπάρχει ένας άγριος τουρκοκύπριος ηγέτης για να αναποκαταβαίνουν κυβερνήσεις. Έτσι. Πάμε και λίγο στο άλλο το κομμάτι, να μην υπάρχουν checks and balances. Βεβαίως. Γιατί οι Αυτό Τουρκοκύπροι τους έδιωξαμε άλλωστε. στο Σύνταγμα, οι Τουρκοκύπροι ήταν εκείνοι οι οποίοι είχαν μια το ισορροπία. βέτο, είχαν τρόπους να επεμβαίνουν στα τεινά. Δεν τους θέλουμε. Υπάρχει ισχύει, δεν είστε και πολύ καιρό ο Δρουσότης για να το πει, ισχύει το ότι θέλουμε κράτος ελληνικό, ας είναι και μισό. Γιατί δεν θέλουμε κανένα έλεγχο. Ναι. Τούτο με βασανίζει εμένα προσωπικά, διότι ξέρεις, και σαν εκπαιδευτικός και σαν γονιός βρίσκομαι κάθε μέρα για όλες τις ώρες που είμαι ξύπνιος μέσα σε διλήμματα. Ναι. Τι λες είτε στα παιδιά σου είτε στους μαθητές σου, τι λες, πόσο προχωράς μια συζήτηση με τους συναδέρφους, μέχρι που την αφήνεις. Εγώ θα σου δω μια συμβουλή, μην σκέφτεσαι. Go all the way. Μπορεί, εκείνος που φέρνει την αλήθεια, ο αγγελιαφόρος της αλήθειας, σχεδόν πάντα μισητός, αλλά κοβαλά την αλήθεια. Ναι. Και αν θέλεις να επηρεάσεις θετικά, ή τουλάχιστον να προκαλέσεις μια διαδικασία αμφιβολίας, σκέψης, και ας έβρει ο άλλος την απάντηση μου μόνος του. Προκάμεις. Εγώ του το λέω. Ναι. Εγώ του το λέω. Εγώ πραγματικά θεωρώ ότι φτάνει να είμαστε πολιτικά ορθοί και να μην μιλούμε ή να φοβόμαστε την αντίδραση του άλλου. Στο τέλος της ημέρας να μπορούμε να πάθει. Επειδή διαφωνήσαμε σε μια συζήτηση, θέλουμε να λεγόμαστε Έλληνες, αλλά δεν έχουμε ιδέα από το ήταν που λένε οι αρχαίοι φιλόσοφοι Έλληνες. Οι αρχαίοι φιλόσοφοι. Δηλαδή, ο Σοκράτης μιλάει για διάλογο. Και έλεγε ότι ο διάλογος είναι ο δρόμος για τη σοφία. Έχει κανένα που κάνει. Προσπαθούμε να τον ταπώσουμε τον άλλον, να τον κανσελάρουμε. Έγιναν τα πράγματα. Ναι. Οπότε πρέπει να μιλούμε. Έγινα να μην μιλούμε. Ναι. Εγώ τον πιστεύω. Και ο καθένας έχει την αλήθεια του. Εγώ λυπούμαι γιατί βλέπω τους πιο νεαρούς, τις γενιές που είναι στο πανεπιστήμιο για παράδειγμα, Είναι συντηρητικοί. να γίνονται πολλά πιο συντηρητικοί που η γενιά είναι δική μου. Και προβληματίζει με το πράγμα. Διότι ίσως να θεωρούν ότι έτσι υπερασπίζονται τις ρίζες τους. Εν είμαι σίγουρος τι είναι. Εγώ προσπαθώ να τα ανοιχνεύσω το πράγμα. Ακόμα δεν κατάλαβα αν είναι επιρροή από τους γονείς ή που Σε κέρδισε το σύστημα. είναι που σε κέρδισε το σύστημα ή είναι το γεγονός ότι δεν έχουν την εμπειρία του εξωτερικού, δεν ευκήκαν έξω Αλλά πολλές φορές να δουν ότι ο πλανήτης είναι πολλά πιο μεγάλος που είναι η Κύπρο και στο τέλος της ημέρας είμαστε όλοι ανθρώποι. Είμαστε όλοι human beings και κάτω από έναν καθεστώς παγκοσμιοποίησης, γιατί social media κτλ. Και έχουμε διαφορές πολλές. Βλέπω όμως και κόσμο που έρχεται από το εξωτερικό και πάλι. Εντάξει, τον βλέπω εγώ. Δηλαδή μπορώ να σου πω για άτομα τα οποία σπουδάσαμε μαζί τον ίδιο καιρό, με τους ίδιους καθηγητές, με παρόμοια βιώματα, με παρόμοια ρεθίσματα. Ο ένας αλλάσει, ο άλλος δεν αλλάσει. Αντώνη μου, έχουμε υπερβεί την ώρα μας κατά κάποια λεπτά. Με παραξενεύει Θα καθόλου. μπορούσαμε Με παραξενεύει καθόλου. μπορούσαμε να πάμε μέχρι το πρωί. Πρέπει να το κλείσουμε εδώ. Να σε ευχαριστήσω για άλλη μια φορά που ήρθες. Ευχαριστώ, γιατί ήταν μια πολλά ωραία συζήτηση και ξέρεις, αρέσκουν μου τα podcast για τον λόγο. Για μένα είναι νοερή προπόνηση. Πάεις, μιλάς με έναν άνθρωπο, τον οποίο δεν ξέρεις και πολλά καλά. Αναγκάζεσαι να βγάλεις τα πράγματα και φεύγεις αναζωογονημένος. Οπότε εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση και ευχαριστώ για τον χρόνο που... Μας το σύνθημα μας εδώ είναι το μιλάμε ανοιχτά. Είμαστε unmute, οπότε θα ανοίξουμε ένα χώρο συζητήσεων ακριβώς με αυτό το πνεύμα να φέρουμε τον κόσμο να μιλήσει ανοιχτά. Το πρέπει να κάνουμε όλοι μας. Νομίζω χορτάσαμε κορεκτήλαν. Ακριβώς. Οπότε ένα ανοιχτά πρέπει να μιλούμε όλοι μας τώρα στις μέρες. Και όσα λέμε είναι επίσης αντικείμενο αμφιβολίας μελέτης. Συζήτηση, ακριβώς. Εγώ θα ήθελα όταν να βγει έξω, είμαι σίγουρος ότι δεν υπάρχουν αντιδράσεις. Θα είναι ευχή
να είναι κόσμιες οι αντιδράσεις ή αντιδράσεις οι οποίες και κόσμιες δεν είναι. Μπορεί να έχω πρόβλημα να μένει, να είναι από εκείνες που να ανοίγουν τον δρόμο στο διάλογο. Βάση στο διάλογο. Να δίνουν άνοιγμα στο διάλογο. Αναφοριστικός λόγος, ούτε εσύ μαθαίνεις, ούτε εμένα μου διάσει την ευκαιρία να μιλήσω. Οπότε μπορεί να προκαλέσουμε, μπορεί να χαλάσουμε το αφήγημα πολλών, ξανά γάμα το πείραμα, και ακούω τα εξαμάξεις κάθε φορά. Πάντα εύχομαι όμως να υπάρχουν άτομα τα οποία θα πούνε ένα σχόλιο το οποίο να είναι παραγωγικό, να διαφωνήσουμε, να μου αποδείξουν ότι είμαι λάθος, να σου αποδείξω ότι είναι λάθος, γιατί έτσι μαθαίνουμε όλοι μας στο συμπέρασμα. Ωραία. Να σε καληνυχθήσω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Thank you very much.